Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Είμαι ο Χάρης. Είμαι ο Γιώργος. Και είμαι ο Άγγελος. Και καλώς ήρθατε στο Χάος. Unscripted και Uncut Podcast. Μια νέα μέρα ξεκινά. Η αυγή μιας νέας εποχής. Μέσα στην τρόγλη μου με τις ψωλές. 4 μπρο είμαι και... 4, ναι, ενδεχομένως 4. Ενδεχομένως 4. Εγώ 2 ψέλες. Έχουμε ένα καβλάκι πάνω στο γραφείο. Και ένα καβλάκι τον Άγγελο. Μαλάκα, θυμήθηκα πως το λένε. Το λένε ding-dings. Ding-dings. Είναι ψεύτικα πουτσάκια. Και μάλιστα τώρα δεν φαίνεται. Έχει γαμηθεί από τη σκόνη. Τώρα τι σας λέω για εσάς που να το δείτε για εσείς. Έχει και καλά φατσούλα, μάτια και με... Ψωλή. Ναι ρε μαλάκα. Κατουρίσει το πηγάδι ψωλή. Του έχεις δώσει όνομα. Όχι μα, ψωλή. Στη δικιά σου την ψωλή έχεις δώσει όνομα. Στη δικιά μου. Φίλε, ανατακτά διαστήματα αλλάζω. Εγώ. Ο Μάγκης το λένε Μπάμπι. Μπάμπι, μαλάκα. Έχω καταλήξει στο Βαγγέλης πλέον. Δεν Ξυλάπει ξέρω. Ευάγγελε μου. Ευάγγελος. Ευάγγελος μου. Χοντρός στο μαρινάκι. Ας ρίξουμε λίγο φωτιά στον Ολυμπιακό τώρα με τον Παουκτζή εδώ μέσα. Βούλγαρος. Οπαδικά μαλάκα. Ακόμα να καταλάβω γιατί σχολείστε να τα οπαδικά, αλήθεια. Γιατί είναι κάβλα. Είναι Χάρης ο παδός, φίλε. Ευχαριστώ. Είσαι ο πιο άλλο παδός που έχω δει ποτέ στη ζωή μου, ρε μαλάκα. Συνήθως είναι κάτι πάδες μελώνες, δεν ζακέτες, ξέρω εγώ, που έχουν 10 ακόλουθους στο Instagram. Δηλαδή έχουν κόψει με όλους τους άλλους ανθρώπους στη ζωή τους, γιατί νομίζουν ότι κάπως θα τους επηρεάσει στη ζωή τους ή ότι θα τους σκοτώσουν, ξέρω εγώ, την άλλη μέρα. Ναι ρε μαλάκα, αφού είναι η ίδια νοοτροπία με το fanbase του Manosphere, τύπου Jordan Peterson, τύπου τους κομπόλους, γιατί πρέπει να σε... Πήκαρσε Νικό ρε μαλάκα, πήκαρσε Νικό. Καλά, δεν σημαίνει ο Jordan Peterson με Tate, είναι κρίμα. Εντάξει ρε φίλε να σου πω κάτι, και ο Peterson δηλαδή, ο τύπος, καλός χρυσός, εντάξει επιστήμονας είναι, αλλά εντάξει, είναι και λίγο φιντάνι. Το αστείο ήταν ότι είχε έρθει να κάνει ομιλία στην Ελλάδα αυτός στο Τάκη Ποντό, δεν θυμάμαι πώς Έχει κατάλαβα. κάνει φίλε μου. Ναι, εγώ αυτό που ήθελα να πω. Δεν έχει καμία σχέση με όλα αυτά, έτσι. Είναι κυριολεκτικά και πάει απλά για να τον δει. Δεν είναι αυτό το άτομο που. Προσεγγίμλα. Ναι, δεν είναι αυτό το άτομο που ξέρω εγώ θα πει. Fuck all women, ξέρω κάτι τέτοιο. Καλά, ο Πίτερσον. Ξέρεις τι μου είχε κάνει το πολύ εντύπωση. Κάποια στιγμή ο Πίτερσον είχε μπλεχτεί στο εξής σκηνικό, στην εξής κατάσταση. Αυτός έχει κάνει και πειράματα νευρολογίας. Ναι. Όπου προσπάθησε να κάνει κάποια πειράματα νευρολογίας και τα έκανε σε αστακούς. Ναι. Ναι. Και είπε στην έρευνά του ότι αυτά τα αποτελέσματα που είχα από αυτή την έρευνα. Ήταν ο Λάριος Στακός. Όχι. Ήταν τύπου ρε φίλε. Πολύ εύκολα μπορείς να τα εφαρμόσεις σε ανθρώπους. Και δεν είχε βγει μπροστά να το υποστηρίξει κάπως ιδιαίτερος, εκτός από το να πει για πας μου για νευρολογία, κάθε interview, podcast που τον έχω δει να του φέρουν αυτό το θέμα μπροστά του, ο τύπος απλά μπαίνει σε μια τελείως αμυντική φάση ρε. Σε μια τελείως αμυντική κατάσταση και λέει να σε δώσω ένα νευρολογία, να σε δώσω ένα μαλάκα. Ναι, αστακή μαλάκα. Και μπαίνει σε αυτή την κατάσταση κλαίγοντας κιόλας, γιατί σε ένα από τα 10 βίντεο που θα ανεβάσει θα κλαίει. Ναι, ισχύει, δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Είναι συναισθηματικό. Πολύ κλαψιά. Και το αστείο ποιο είναι ότι όλοι αυτοί στο Manosphere, παρόλο που μπορεί να υποστηρίζουν στα μάτια του κόσμου το ίδιο πράγμα, τσακώνονται κιόλας. Μεταξύ τους. Jordan Peterson, Andrew Tate. Ναι, δεν τον πάει. Full beef. Και η κόρη του μαλάκα είχε πάει μαζί του κάπου. Κάτι τέτοιο είχα δει. Η κόρη του Jordan Peterson είχε αράξει με τον Tate. Και το Jordan Peterson το έπαιξε καλά ότι είναι. Δεν με νοιάζει. Που αν πετάει την κόρη τώρα. Δεν με νοιάζει. Ο Peterson Tate είναι ο Tate εκεί. Peterson μαλάκα. Αλλά έχουν ένα mutual respect ο ένας για τον άλλον. Πάνω όλα αυτά. Διότι ανήκουν στο ίδιο Manosphere. Γιατί ρε φίλε, άμα δεις μια συνέντευξη που έκανε Jordan Peterson, που έκανε στον Jordan Peterson, το ρωτάνε τέλος πάντων για τον Andrew Tate κάτι σχετικό με τον Andrew Tate. Και λέει ότι εγώ σας είχα προειδοποιήσει για αυτό το πράγμα. Σας είχα προειδοποιήσει ότι η συνεχής απαξίωση του αντρικού φύλου σε κάτι τέτοιο θα οδηγούσε αργά ή γρήγορα. Σε έναν άντρα ο οποίος θα έλεγε ότι καλά να θα έλεγε τέλος πάντων αυτό που συμβαίνει τέλος πάντων. Με τον Tate. Ναι, δεν είναι. Το Tate φαινόμενο γενικά. Ναι, το ότι ρε φίλε. Fuck you all, ξέρω εγώ. Θα κάνω αυτό που θέλω να κάνω.
και δεν με νοιάζει γιατί είμαι άντρας, ξέρω εγώ. Μπράβο στο πάλι. Και έχει προδοποιεί, λέει, είναι το τερατάκι που έχουν όλοι οι άντρες μέσα τους. Αυτό είναι Undertale. Ισχύει, είναι όλοι άνθρωπος, μαλάκα. Κοίτα, γενικά, τώρα αυτό το είχε πει ο Τζάρ Πίτερσον, δεν ξέρω ποιος το είχε πει, αλλά το είχε πει όντως ο Τζάρ Πίτερσον. Δεν είναι μια ιδέα την οποία θεμελίωσε ο Τζάρ Πίτερσον. Το είχα δει πρόσφατα κιόλας. Ναι, και εγώ το έχω δει αυτό. Ναι. Ρε φίλε, εγώ ότι το είπε αυτό, ότι το είχα προβλέψει, ας πούμε, γιατί έτσι όπως είναι η σημερινή κοινωνία που ουσιαστικά, ξέρεις, μπορεί να λένε ότι είμαστε φαλοκράτες και να είμαστε όλοι φεμινιστές, αλλά ουσιαστικά άνδρας στις σημερινές μέρες καταπιέζεται. Και ήταν λογικό. Είναι το φαινόμενο Ιησούς. Έρχεται ένας άνθρωπος και σου δίνει αυτός που θες να ακούσεις, ξέρω εγώ. Ναι. Είναι η φωνούλα που έχουμε όλοι πίσω από το κεφάλι μας, όλοι οι άντρες. Που λέει. Ο απελευθερωτής, ξέρω εγώ. Εντάξει, ναι, ίσως και έχουν όλοι δίκιο, αλλά μετά λέει τι και αν δεν έχουν όλοι δίκιο. Τι έχεις κάνει ακριβώς για να καταπιέσεις τον κόσμο, εσύ σαν άντρας. Παρόλο που μπορεί να το έχουν κάνει κι άλλοι, έτσι. Τεράστιο θέμα. Γενικά, ρε φίλε, το έχω φιλοσοφήσει προσωπικά, αλλά δεν το έχω κάνει και ψηλό, έτσι, από ενδιαφέρον. Ερευνούλα. Νομίζω το καλύτερο βίντεο. Δεν ξέρω κατά. Μπορούμε να πάρουμε ένα βίντεο, δεν πειράζει για copyright, έτσι. Στα αρχίδια μας. Νομίζω, ναι. Στα αρχίδια μας, ας μας κάνει μήνυση. Ένα κανάλι που παρακολουθώ στο YouTube. Σύσυφος 55. Νομίζω 55. Σύσυφος 55, ναι. Ο τύπος είναι κανάλι φιλοσοφίας και τα λοιπά. Ανεβάζει είτε κάποιο είδους μικρό introduction σε φιλόσοφους ή κάποιες δικές του σκέψεις. Και είχε κάνει ένα 45 λεπτό μικρό είναι. Το ντοκιμαντέρ κάπως. Βίντεο όπου αναλύει πώς λειτουργεί και πώς εν τέλει επηρεάζει το σημερινό straight άντρα, το manosphere και τα αρνητικά αποτελέσματα αυτού, και στο τέλος παρουσιάζει και μια δικιά του λύση στο πρόβλημα, το οποίο εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Ότι ουσιαστικά από τη στιγμή την οποία μπορεί να μην είσαι ένας άντρας, φίλε, ο οποίος έχει καταλάβει πλήρως τι πάει να πει αρενοπότητα, έτσι. Τι από κάτω ρε μαλάκα. Τράβατε. Ανοιχτή είναι. Ρε μαλάκα. Αν μπορώ να ανοίξω μια μπαλκονά πόρτα, ρε βρε. Τι να κάνουμε, ρε μάγκες, έχουμε ανάγκη. Κάτσε εδώ, ρε. Το τασάκι θέλω, ρε. Α, το τασάκι. Θα γίνει Τάσος. Ο Τάσος, μπρο. Ναι, και ουσιαστικά σου λέει ότι άμα πραγματικά νιώθεις τόσο μπερδεμένος με το τι είναι αρενοπότητα και δεν σας αρενοπός, δοκίμασε μια. Πώς το είχε πει, δεν θυμάμαι ακριβώς, νομίζω ημιαρενοπότητα. Αυτό τι είναι η ημιαρενοπότητα? Το είχε παρουσιάσει σαν η ιδέα του κατανοείς τα χαρακτηριστικά τα οποία έχεις, τα οποία μπορούν να θεωρηθούν toxic. Σαν άνδρας από γεννησιμείο, ο καθένας χωριστά τι μπορεί να έχει. Ναι, εντάξει, μιλάει πιο πολύ και για ρευστότητα του χαρακτήρα. Δηλαδή σου λέει ότι εντάξει, είσαι άνδρας, δεν είναι ότι επειδή είσαι άνδρας πρέπει να είσαι έτσι και γιουβέτσι. Και όπως σου λένε και αυτοί. Και αυτό είναι επίσης πάρα πολύ αστείο. Οι συγκεκριμένοι τύποι σου μιλάνε για μια αναγέννηση του εαυτού σου, έτσι. Δηλαδή ότι είτε είναι εκεί πέρα για να σε κάνει καλύτερο, είτε να σε κάνει καλύτερο. Αυτό που σου παρουσιάζουν όμως εν τέλει είναι ένα μοντέλο το οποίο αυτοί θεωρούν ότι επιδράσει σε όλους το ίδιο. Το οποίο δεν είναι κάποιο αντιφατικό. Δηλαδή σου λέει όλοι είσαστε πρόβατα και μετά τους ξανακάνεις πρόβατα απλά μιας άλλης ιδέας. Με τη δικαιολογία του ότι αυτό το πρόβατο είναι πιο δυνατό από το προηγούμενο όμως. Ναι, ισχύει αυτό. Βασικά δεν είναι ότι το ένα πρόβατο είναι πιο δυνατό το άλλο. Απλά αντί να μας έχουν όλους πρόβατα, μας έχουν όλους λύκους, ας πούμε. Αλλά πάλι είναι αυτή η μαζικότητα, ξέρω εγώ. Λύκος. Βλέπεις τον ταμπίτσο και γίνεσαι λύκος. Λυκάνθρωπος, state, λύκοι μπαίνουν όλα μαζί. Λυκάνθρωπος. Tate αρχηγός, λυκάνθρωπος και όλοι οι υπόλοιποι τα λυκάκια από πίσω. Tribal leader. Όμως όταν υπάρχουν πάρα πολλοί λύκοι, χάνουν την αξία τους μετά από λίγο. Οπότε στην ουσία. Τι είπες, μαλάκα, Αγγελέ? Ρώτησα Μπούτσο. Με σκάλωσε γάματα. Καλά, εντάξει, αμπελοφιλόσοφος. Όχι, έχει δίκιο, ναι. Όταν μετά ο άλλος κόσμος γεμάτο λύκους, μετά τα πρόβατα θα ήταν αυτό το ισχυρό. Ναι, θα ήταν αυτό. Θα βρισκόταν απλά κάτι το οποίο θα κυνηγούσε τους λύκους αντί για να κάτι που κυνηγάει τα πρόβατα. Γιατί δεν υπήρχαν πλέον πρόβατα. Ισχύει. Απλά θα άλλαζε ετικέτα. Έχει δίκιο. Ισχύει. Δίκιο. Άρα καταλήγουμε πάλι σε αυτό που πριν ο Γιάννης. Ναι, καταλήγει αυτό, ρε φίλε. Ότι ουσιαστικά προβάλλεις απλά ένα διαφορετικό πρότυπο προβατοποίησης. Απλά το πλασάρεις σαν ότι αυτό είναι το ιδανικό. Που εν τέλει προσωπικά εγώ, παιδιά, δεν έχω δει τυπά να έχει ξεφύγει από κάποιο τρυπάκι ψυχολογικό, κοινωνικό, μια κατάσταση βλέποντας κάποιον τέτοιο τύπο. Εντάξει, αυτό δεν μπορώ να το πω, ρε φίλε. Ή να έχει βγάλει τρελά λεφτά, ρε μαλάκα. Δεν το έχω δει εγώ προσωπικά. Καλά, για λεφτά ούτε εγώ έχω δει. Και ίσα-ίσα όσους φίλους έχω στον date δεν έχω παιδιά που είναι στο κομπλάμπιο. Καλά. Είναι αστείο.
Μαλάκα, ναι, κάνε cash out. Έχω ένα φίλο που μου λέει ότι έχει 6-7 επιχειρήσεις και η μία από αυτές π.χ. είναι να γράφει βιογραφικά για άλλους και δεν έχει βγάλει ούτε 5 ευρώ. I'm a businessman, I have business plans, φίλε. Και λέει ότι σε 5 χρόνια μπρο, ναι, θα έχω χτίσει κάτι τεράστιο, αλλά δεν το βλέπω. Γιατί αυτό το λέει εδώ και 3 χρόνια. Άλλα 2. Είπε σε 5 χρόνια. Σε 2 χρόνια δεν ξέρει να γίνει, φίλε. Ισχύει αυτό, ρε φίλε, ναι. Και εγώ, άμα φτιάχνω βιογραφικά κάποια στιγμή, I will make it big. Πώς το λένε, βιογραφογράφος. Γιατί άμα τα στάνταρ σου για να γίνεις big είναι να βγάζεις πάνω από 5 ευρώ, σίγουρα θα γίνει και αυτό. Είναι που θα χτυπήσεις τα βάνη. Είναι που βάζεις πλαφόν. Στα 20. Στα 20 είσαι ζάμπλουτος. Ωραία, μαλάκα. 7 επιχειρήσεις. Άμα βγάζεις 20 ευρώ από την καθεμία, δεν φτάνεις ούτε το 50% του κατώτατου μισθού. Γάμισέτα, έχει δίκιο. Αλλά είσαι businessman, μα λέγε. Αυτό μετράει. Ότι έχεις τα θεμέλια για να χτίσεις. Οι επιχειρήσεις μου θα βγουν στη Wall Street στο χρηματιστήριο. Μαλάκα, ξέρεις πια, έχω μια πολύ εύλογη απορία. Εμείς, ρε φίλε, μιλάμε τώρα ξεκάθαρα για κάποιους straight άντρες, έτσι. Εμείς έχουμε αυτό το manosphere. Woman sphere υπάρχει, δηλαδή υπάρχουν τύπισσες. Πιστεύω ότι είναι η κοινωνία πλέον τέτοια, πολύ κοινωνία είναι woman sphere πλέον. Πολύ γενικό. Δηλαδή υπάρχει κάποιος παρόμοιος με τον Άντριο Τέιτ μέντορα για τις γυναίκες. Σαν πρότυπο. Δηλαδή να βγαίνει να μιλάει. Να έχει χτίσει ένα τέτοιο πράγμα, ένα τέτοιο κοινό και να πλασάρει άλλες ιδέες. Σου λέω τώρα γίνε καριερίστας γυναίκα. Η Κατερίνα Καινούργιου. Τι λέτε? Μα λέγε, ξέρω εγώ, αυτή που κάνει τα πρωινάδικα εκεί με το μικρούτσικο που κράζει το light. Ω, καλά, μικρούτσικος. Ακραίο. Έχεις την πίφη μικρούτσικου. Με light. Ούτε στα λούμπε. Όχι, τίποτα. Ακραίο. Λοιπόν, το ξέρεις ποιος είναι μικρούτσικος? Όχι, δεν ξέρω καν ποιος είναι. Παιδιά, είμαι αποκομμένος με το ελληνικό. Κι εγώ ρε μαλακά. Με την ελληνική σκηνή. Πραγματικά. Ρε, ουσιαστικά αυτός είναι ένας στιχουργός, μουσικός. Δεν είναι αυτός ο μουσικός. Ναι, αυτό είναι το πρόβλημα. Ο αδερφός του είναι μουσικός. Η όλη ιστορία είναι ότι αυτός ουσιαστικά γίνει διάσημος, αλλά τα πάντα γράφει ο αδερφός του. Ο άλλος μικρούτσικος. Αυτός ισχυρίζει. Ωραία. Ο Θάνος ο Μικρούτσικος έχει όντως ιστορία στην ελληνική μουσική. Πολλά χρόνια. Η φάση είναι ότι αυτός τώρα που βγήκε και έκαξε το Light, ο αδερφός του Θάνου, ο Ανδρέας, ήταν παρουσιαστής και ισχυρίζεται ότι αυτός έγραφε τους στίχους για τα τραγούδια. Οπότε, ξέρεις, νιώθει εν μέρη κι αυτός μουσικός. Αλλά παπάρια. Ήταν μια ζωή παρουσιαστής και τώρα είναι στο πάνελ της Καινούργιου ρε μαλάκα και μιλάει στα πρωινάδικα και τον ακούνε οι γιαγιάδες στα χωριά. Παρ' όλα αυτά είναι καλύτερο επίτευγμα από αυτόν τον φίλο που έχει 7 επιχειρήσεις. Σίγουρα πάει στα τετραπλάσια. Καλά, σίγουρα. Καλά, μπορώ παραπάνω. Πολύ παραπάνω. Πολύ παραπάνω. Big respect. Μικρούτσικος, είσαι μεγαλούτσικος. Βγήκε να κράξει το light τώρα χωρίς λόγο. Διακόλουσε. Άκου τώρα τι έγινε με το light όμως. Βγαίνει να κράξει το light. Δεν ξέρω τους λόγους που τον έκραξε, δεν σου λέω. Σου πω εγώ. Ξέρεις, για πέ. Είναι ο Light τώρα στο Fame Story. Στο Fame Story. Και βάλανε μια κοπέλα νομίζω να πει ένα τραγούδι παλιό. Δεν ξέρω αν είναι και του αδερφού του κιόλας, του Θάνου του Μικρούτσικου, μπορεί. Και ο Light το είπε απολύθωμα και κάτι τέτοιο και γιατί βάζουν νέα παιδιά να λένε τέτοια τραγούδια που δεν είναι το στυλ τους, γιατί και αυτοί δεν πήγε με τέτοιο στυλ να τραγουδάει ελληνικά. Και τέλος πάντων έκραξε ο Light αυτό το όλο σκηνικό που γιατί βάζουμε τα παιδιά να τραγουδάνε τέτοια πράγματα. Και βγήκε ο άλλος από το TB και ποιος είσαι εσύ που θα μιλήσεις για τη μουσική και τι έχεις καταφέρει στη μουσική και ποιος θα μπούτσο είσαι και κάτι τέτοια. Και τα πήρε ο Light και τα έκανε όλα πουτάνα. Του είπε ρε φίλε ότι ξέρεις κάτι, ξέρεις ποιος είμαι. Νομίζω όλη η Ελλάδα ξέρει ποιος είναι ο Light μετά από αυτό το τραγούδι. Καλά, εν τω μεταξύ δεν ξέρω αν αυτό είναι καλό ή κακό, αλλά όντως τα νέα παιδιά δεν ξέρουν το Μικρούτσικο, ξέρουν το Light, ποτέ. Καλά, είναι τελείως διαφορετικής γενιάς. Είναι τελείως διαφορετικής γενιάς καλλιτέχνης. Το θέμα είναι ξέρεις που κολλάω εγώ ρε φίλε. Και αυτό που θέλω να πω στον Άγγελο. Ρε, βγαίνει ο Μικρούτσικος που τον κράζει, βγαίνει ο Light, αρχικά κλασικό Light στυλάκι. Και λέει, δεν ήξερα τον κύριο, λέει. Έκατσα και τον έψαξα. Μετά συνειδητοποίησα ότι τελικά ήξερα τον αδερφό του. Επειδή γύρω στα και. Roasted. Ναι, του γάμισε. Και πετάει την εξής ιδέα. Ο Light λέει ότι εντάξει, επειδή δηλαδή, του λέει η παρουσιάστρια, του λέει συγγνώμη, δεν νιώθεις άσχημα που. Ή δεν νιώθεις κάπως που αυτή τη στιγμή κράζεις έναν άνθρωπο μεγαλύτερης ηλικίας ή άνθρωπο που έχει μεγαλύτερη εμπειρία στον χώρο από σένα. Και λέει,
γιατί λέει να νιώσω άσχημα όταν αυτός ο άνθρωπος δεν έχει γνώμη για την τωρινή τάξη πραγμάτων στον χώρο της τέχνης, της μουσικής γενικά, ή πόσο μάλλον το επειδή είναι μεγάλος ελληνικός σοφός. Δεν μπορώ να πω ότι διαφωνώ πολύ μαζί του. Καλά, ναι. Που είναι ότι είσαι μεγάλος δεν σημαίνει ότι είσαι σοφός. Αν ήταν έτσι, κάθε καλό γύρος που θα σου έλεγε, που θα σου έκανε κήρυγμα σε κανένα λεωφορείο, θα είχε και δίκιο. Θα πρέπει να πάρω και πίπα κιόλας. Τώρα να σχολιάσουμε εδώ στο podcast για την απίστευτη τύπισσα που πετύχαμε στο 790. Καλά, λοιπόν, τσαγάλια μου λοιπόν. Εκείνη τη θρυλική φιγούρα. Θρυλική φιγούρα. Μακάρι να μας ακούσει μια μέρα. Μια μητρική φιγούρα, μαλάκα on top. Αγαπητοί ακροατές, είμαστε τσίτα καυλωμένοι με τη μεταφορική έννοια και θέλουμε να κάνουμε εξορμήσεις στο κέντρο αργά το βράδυ. Κέντρο Αθήνα. Βράδυ Δευτέρας, παιδιά. Βράδυ Δευτέρας. Με την πεποίθηση ότι σίγουρα θα βρούμε κάτι να κάνουμε. Και να το κολλήσουμε και με ένα άλλο θέμα το πεθούμε να λύσουμε, τον Αντωνόδικα. Ναι. Κολλάει τέλεια αυτό. Πολύ ωραίο section. Βρήκα την πάση του σκεφτόμουν. Ναι. Ήθελα να πάω στο Αντωνόδικα. Καβαλάμε λοιπόν όσοι είμαστε νότιοι γνωρίζουμε και κάνουμε represent 790. Το 790 είναι τύπου αν το Olifant Park, σαν λεωφορείο έτσι το 790. Αν το Olifant Park είναι, πώς το λένε, βαθμολογίας 6 στα 10 από θέμα αναψυχής και ταχύτητας. Το 790 μάγκες είναι ένα 12 στα 10. 12 τύπου. Σε πάει τάπα, μαλάκες είναι το μόνο λεωφορείο που χτυπάει 110. Μαλάκα ναι, τι crazy mouse το 790. Το 790 είναι ένα λεωφορείο το οποίο είναι το Olifant Park, το οποίο πάει παράλληλα με την κόκκινη γραμμή του μετρό και απλά κινείται. Αλλά είναι Olifant Park, παραμένει ένα Olifant Park. Πηγαίνοντας παράλληλα με την κόκκινη γραμμή του μετρό, δηλαδή κάνει το δρομολόγιο Περιστέρι Γλυφάδα. Μάγκες το κάνει πιο γρήγορα από το μετρό. Όχι απλά το κάνει πιο γρήγορα από το μετρό, το κάνει πολύ πιο διασκεδαστικά από το μετρό. Ναι, γιατί άγιες επιδάσεις πέφτεις. Γιατί πέρα από τις μορφές της, με τη μορφή δράσης που κάνεις εκεί πέρα τέλος πάντων, που χολοπηδάς, πέφτεις, κοπανάς, κρατιέσαι από άλλους. Σου πιάνουν τον κόλλο το πουλί. Είναι για ο κόσμος που γνωρίζεις μέσα στο 790. Ναι, και αυτό ακριβώς είναι που θέλω να πούμε, ότι καβαλάμε 790 και μας υποδέχεται μέσα μια φιγούρα, μια γυναίκα. Αυτή η θεά, η οποία θεά, τι μας κάνει. Αρχικά νομίζω πρέπει να σχολιάσουμε την εμφάνιση της κυρίας. Λοιπόν, έχει φόρμα, ένα σπορτάκι παπουτσάκι, ένα πάφερ και ένα φούτερ. Φοράει την κουκούλα και στο φούτερ και στο πάφερ και κρατάει μια αλφα strong για όσους ξέρουν. Και επίσης είχε και φοράει και ντουράγκ. Είχε και ντούρακ. Είχε και ντούρακ. Εγώ νόμιζα ότι απλά είχε αλοπαικίες. Α, δεν είχε το φούτερ κουκούλα, ήταν ντούρακ. Ήταν ντούρακ και πολύ πιθανό να έχει αλοπαικίες κάτι τέτοιο, ρε φίλε. Αλλά εντάξει, δεν είναι αυτό το θέμα. Το θέμα είναι ότι έκανε τέλεια represent το στυλ της. Παρόλο που μπορεί να μην ήταν, παρόλο που μπορεί να ήταν για αλοπαικίαση, έδειχνε κάτι άλλο αυτό το στυλ. Παιδιά, ήταν σαν να βλέπουμε μια τρελίνκα. Έχω και φίλοι μου. Αρέγκα. Μαλάκα, λοιπόν, η τύπισσα τώρα, για να καταλάβετε κι εσείς, μπαίνουμε μέσα και αρχίζει και λέει κάτι για τον Κασελάκη. Καλά, ναι, δεν είναι πόνο. Κασελάκη. Και λέει, ξέρω, έχουμε γεμίσει τα συναφή, τα ομοφοβικά στάσεις και τα λοιπά. Το P-word. Έχουμε γεμίσει τα λοιπά, ό,τι καταλάβατε. Εμείς λέμε, αφήνουμε λίγο τις ηθικές μας και κοινωνιοπολιτικές μας αρχές στην άκρη και λέμε ωραία, ας πάμε λίγο με τη ροή του ρεύματος, της συζήτησης, να δούμε πού θα τραβήξει. Και μας λέει, η γυναίκα μας κάνει, τώρα λέει μόλις έβγαλε από το τμήμα. Και ρωτάμε εμείς εύλογα τώρα, τρεις καψεροί εκεί πέρα, ρωτάμε γιατί ήσασταν στο τμήμα. Και λέει, ήμουν στον περίπτερο, λέει, πρέπει να πάρω μια μπύρα, την πήρα τον επεκρατούσε. Και είδα μια λούγκρα μπροστά μου. Το αστείο είναι ότι πήγε στο περίπτερο. Έγινε ό,τι θα σας πούμε σε λίγο. Πήγε στο τμήμα, είχε την ίδια μπύρα στο χέρι. Ναι. Δηλαδή η τύπισσα έσκασε με την μπύρα στο τμήμα, έφυγε και συνέχισε με την ίδια μπύρα στο 790. Είναι συλλεκτική αυτή. Με την ίδια γαμημένη αλφα strong. Πολύ πιθανόν, και θα πω τώρα πολλά λεφτά σε αυτό, ότι πριν μπει στο τμήμα την καβάζωσε κάπου έξω από το τμήμα. Ναι, και πήγε και την πήρε μετά. Μέχρι να τελειώσει ό,τι έγινε στο τμήμα, η μπύρα καθόταν εκεί και άραζε μέχρι να βγει αυτή πάλι έξω και να την πάρει. Μέχρι τέλος πάντων τον προορισμό της. Μια νύχτα αυτή της αλφα strong όλη μας η ζωή, μαλάκα. Αυτό που είσαι αυτή την πήρα εκείνο το βράδυ. 7%. Μπρο, και η τύψα λοιπόν γυρνάει και μας λέει ότι είδα, λέει, τη Λούγκρα, λέει. Ξαφνιαζόμαστε εμείς λίγο με την ορολογία.
Και λέει, και την έφτιασα, λέει, μπροστά από την πλάτη. Και λέμε, κάτσε, λέμε, γιατί το έκανε αυτό, λέει, δεν μπορώ, λέει. Έχω χαλάσει την κοινωνία, ξέρω και τώρα δικά της. Το άξιζε. Ναι, το ζητούσε, λέει, το ζητούσε, λέει, το άξιζε, λέει. Γιατί λέει, τι έκανε, δεν μπορεί να κάθεται μπροστά μου, λέει. Λέει, θα βγει το παιδί μου, λέει, έχω γιο, θα μου το κάνει αυτός. Based ελληνική μητέρα. Πολύ based ελληνική μητέρα. Πολύ based. Και επί της ουσίας καταλήξαμε στο ότι γιατί πήγε στο τμήμα, επειδή έφτιαξα μια λούγκρα, λέει, στο περίπτωση της Γλυφάδας. Αυτό ήταν που θα ήταν η εκπομπή politically correct, ξέρω εγώ, αλλά όχι. Ρε φίλε, όχι, κοίτα. Αν κάτι σημείο πάλι αυτό, έτσι. Δεν εννοείται πως ό,τι λέμε δεν ενισχύουμε το να ακολουθήσετε την οτροπία και φιλοσοφία της γυναίκας. Αλλά εννοείται, κοροϊδευτικά το λέμε. Το λέμε ίσα-ίσα κοροϊδευτικά για να πούμε ότι κοίτα να δεις ποιοι άνθρωποι είναι αυτοί που κράζουν. Δεν θα μιλήσουμε καν γι' αυτό βασικά με την υποστηρίζουμε αυτή τη γυναίκα. Θα μιλάμε σαν κάτι φυσιολογικό. Απλά εκφράζουμε το τσίρκο που ζούμε στο 790. Που δεν θα ήταν αξιοσημείωτο άμα όντως ήταν φυσιολογικό και ήταν κάτι καθημερινό. Αυτό ακριβώς. Και αντικειμενικά έχει και το βλέμμα του τρελού η συγκεκριμένη γυναίκα. Ήταν τρελή. Ήταν μπρο, ήταν όχι απλά τρελή. Ήταν τρελή, ήταν τι σημαίνει το Παρόλο που η πύρα ήταν αλφα strong και δεν με φάγανε. Αυτή η μαλάκα δεν χρειάζεται την πύρα. Βλέπει φαντάσματα όταν ξυπνάει και τα κοιμάται. Παιδιά, και αυτή η γυναίκα έχει αγόρι γιο 15 χρονών. Το καημένο. Άμα είσαι εκεί έξω να ξέρει, παίζουν να καλέσει αμπελαλέ. Αμπελαλέ. Άμα το ακούσει, κατάλαβε ότι αυτή είναι η μητέρα σου, πάρε μα τηλέφωνο. Στείλε. Στείλε μήνυμα. Πώ το λένε. Λοιπόν, τώρα αγαπητοί ακροατές, θα σα εξηγήσουμε γιατί κατευθυνόμασταν. Με ποιο ήταν το κίνητρο να κατευθυνθούμε Δευτέρα βράδυ, 2 ώρα το βράδυ το πρωί, στο κέντρο για εξόρμηση. Μικρή εισαγωγή. Εκεί έξω λοιπόν στα άβυτα εδάφη των app στο κινητό σας υπάρχει η λεγόμενη εφαρμογή Randonautica, η οποία μας έχει σηκωθεί τρίχα με τη χρήση αυτής της εφαρμογής και εξηγώ εν ολίγης με τι έχει να κάνει αυτή η εφαρμογή. Η εφαρμογή αυτή λειτουργεί με μια, όπως λέει και ο δημιουργός της, μια κβαντική γεννήτρια αριθμών. Σε περίπτωση που δεν ξέρεις διαφορές, αγαπητοί ακροατοί, μια γεννήτρια αριθμών παράγει αριθμούς από το 1 μέχρι το άπειρο, αλλά είναι μικρότερο το άπειρο το οποίο παράγει σε σχέση με μια κβαντική γεννήτρια αριθμών. Γιατί η κβαντική γεννήτρια αριθμών παράγει πραγματικά τυχαίους αριθμούς. Γιατί όπως έχει πει και ο Neil deGrasse Tyson στο χειρότερο από εμάς podcast του Joe Rogan, υπάρχουν αριθμοί απείρου μικρότεροι από άλλους αριθμούς απείρου. Ακριβώς αυτό. Είναι αυτή η φιλοσοφία. Υπάρχουν απειρότητες μεγαλύτερες από άλλες απειρότητες. Είναι αυτή ακριβώς η εφαρμογή των μαθηματικών λοιπόν και ουσιαστικά αυτή η εφαρμογή τι κάνει. Χρησιμοποιώντας αυτή τη γεννήτρια, παράγει τυχαίους αριθμούς οι οποίοι συντάσσουν συνταγμένες. Και η εφαρμογή λοιπόν πρωτού μπει σε αυτή τη διαδικασία σου λέει εσένα, το χρήστη, κάποτε σου έλεγε να γράψεις, να πληκτρολογήσεις τι θες να βρεις. Τώρα τι θες να βρεις είναι κάτι πολύ γενικό. Δηλαδή δεν μπορείς να θες να βρεις ένα αμάξι, ένα μπλε αμάξι. Μπορεί να θες να βρεις. Καθόλου τυχαίο παράδειγμα. Ναι, καθόλου τυχαίο παράδειγμα. Ροζ, μπλε, πράσινο. Μπορεί να βρεις μια αλφα strong μπύρα. Θα σε βγάλει στο 790. Θα σε βγάλει από το τμήμα. Θα σε βγάλει πάντα. Θα σε βγάλει στη στάση στο 790 και σου λέει περίμενε. Εδώ είσαι. Θα το κάνει με τέτοιο τρόπο στον οποίο δεν θα σου πει ότι μέσα στο 790 θα υπάρχει μια τρελόγκα με μια αλφα strong. Ναι, απλά θα σε βγάλει εκεί, θα λες τι στον μπούτσο. Εσύ μπορεί να φύγεις κιόλας γιατί δεν θα το δεις. Αλλά εκείνη τη στιγμή να περάσει το 790 και να είναι μέσα η κυρία που λέγαμε πριν. Δεν θα το μάθεις ποτέ γιατί ποτέ δεν ήσουν αρκετά. Πώς θα το πω. Δεν είσαι αρκετά determination. Ναι, διατεθειμένος να βρεις την αλφα strong. Ναι, ακριβώς. Δηλαδή. Και αυτό μας οδηγεί. Αντικειμενικά και στη δικιά μας ιστορία που θα πούμε σε λίγο. Καλά, ναι. Που είχαμε πει για διασκέδαση. Θα καταλάβετε σε λίγο τι λέμε. Η αλήθεια δεν ξέρουμε τι γίνεται στα ημερίσματα εκεί μέσα στο κέντρο. Καλά, ξεκάθαρα. Ναι, γενικά στις ιστορίες στις οποίες το Randonautica δεν αποδείχτηκε αποτελεσματικό, ποτέ δεν ξέραμε πλήρως ότι ναι, γιατί δεν είναι ψηλό, δεν μπορούσαμε να το διαπιστώσουμε. Δεν μπορούσαμε να το διαπιστώσουμε, δεν ξέραμε. Όμως το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι οι ιστορίες στις οποίες διαπιστώσαμε ότι το Randonautica έλεγε όντως αλήθεια. Οπότε θα ξεκινήσουμε να εξιστορούμε για να καταλάβετε τι παίζει. Ακριβώς. Θα συνεχίσω λοιπόν. Επί της ουσίας η εφαρμογή πλέον δεν σου ζητάει καν να πληκτρολογήσεις την πρόθεσή σου, δηλαδή τι θες να βρεις. Σου ζητάει απλά να κλείσεις τα ματάκια σου ή απλά να το σκεφτείς. Φαντάσου, σου λέει, σκέψου, οραματίσου τι θες να βρεις και η εφαρμογή. Ο δημιουργός της εφαρμογής πιστεύει ότι μέσω της κλιματικής φυσικής μπορεί να υλοποιηθεί το φαινόμενο το οποίο ονομάζουμε manifesting. Αυτό που κάνει τρελή σου πρώην αγαπητέ straight άνδρα και φοβόσουνα το βράδυ που είχε πανσέλινο. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, και εννοείται πως εγώ ήμουνα
ο Γεώργιος, ήμουνα αυτός ο οποίος ανακάλυψε την εφαρμογή. Τσίτα πορωμένος με την όλη ιδέα, κατεβάζω την εφαρμογή. Σε αυτό το σημείο να συμπληρώσουμε κάτι αρκετά σημαντικό για την εφαρμογή. Οι συντεταγμένες που λέμε εφαρμόζονται σε ένα πλαίσιο το οποίο ρυθμίζεις εσύ. Ναι, σε μια εμβέλεια. Δηλαδή, από το σημείο που βρίσκεσαι, είναι μια εμβέλεια, ένας τέλειος κύκλος και ρυθμίζεις εσύ τη διάμετρο του κύκλου σε χιλιόμετρα. Φτάνει μέχρι 10 χιλιόμετρα. Μέχρι 10 χιλιόμετρα και πάει μέχρι πόσο, 1? Ναι, μέχρι 1,2 χιλιόμετρα. Δηλαδή, από εκεί που βρίσκεσαι, μπορεί να σε βγάλει σε οποιοδήποτε σημείο εντός ενός κύκλου από 1,2 ναι, εντός της εμβέλειας του κύκλου. Ας πούμε ότι βρίσκεσαι στην πλατεία Συντάγματος στην Αθήνα. Χρησιμοποιώντας το ραντονόδικα στο full potential, τα 10 χιλιόμετρα. Μπορείς να φτάσεις έως και στα μεγαλύτερα πλαίσια της Αττικής, έτσι. Δηλαδή, μπορεί από το κέντρο της Αθήνας να σε πετάξει κάπου, ξέρω εγώ, στη Ραφίνα ή κάτι τέτοιο. Βασικά δεν ξέρω, όχι. Μπορεί, κάτι τέτοιο. Η Ραφίνα είναι 10 χιλιόμετρα από την πλατεία Συντάγματος. Δεν ξέρουμε. Ας δούμε. Ας υποθέσουμε. Ας δούμε. Γιατί όχι, το PC εδώ πέρα. Έχουμε PC μπροστά μας, αγαπητοί ακροατές, θα μάθουμε. Μπαίνω Google Maps, φίλε. Θα σας πούμε ακριβώς. Ας πούμε από πλατείες Συντάγματος που μπορείτε να φτάσετε. Θα φτάσουμε ποτέ Ραφίνα λοιπόν με το ραντονόδικα. Καλά, Γλυφάδα σίγουρα φτάνεις πάντα. Για πλάκα σίγουρα φτάνεις, για πλάκα φτάνεις. Λοιπόν, κάτσε, πλατεία Συντάγματος, έτσι. Πλατεία Καραϊσκάκη, πού είναι αυτό, στο δεξιθέα. Πλατεία Συντάγματος. Ραφίνα. Ραφίνα, να το. Για βάλα να δούμε χιλιόμετρα. Πόσα χιλιόμετρα είναι, όχι, είναι 30 χιλιόμετρα. 30 χιλιόμετρα, όχι, δεν βρίσκεσαι σε Ραφίνα. Μπορείς να φτάσεις όμως μέχρι και... Κάτσε, περίμενε. Μέχρι και Μαρούσι σε βγάζει όμως. Μέχρι και Μαρούσι, ναι. Μέχρι Μαρούσι, ναι. Μαλάκα, τι λέγα, ακραίο έτσι. Γλυφάδα, ούτε Γλυφάδα παίζει να φτάνεις με πλατεία Συντάγματος με 10 χιλιόμετρα. Όχι, τι λέγα, βάζω Μαρούσι. Μαρούσι φτάνεις, εντάξει, φτάνεις. 12 χιλιόμετρα. Αυτό είναι κέντρο Μαρουσίου. Το Μαρούσι είναι το λαυτόρεμα. Σωστά. Πάντως, για να σας βοηθήσουμε, από πλατεία Συντάγματος η max εμβέλεια στο περίπου είναι μέχρι το μεγάλο το μόλις στην Ερατζιώτισσα, για όσους γνωρίζουν. Και Χαλάνδρες σίγουρα, έτσι. Και Χαλάνδρες σίγουρα. Σίγουρα. Οπότε είστε πράσινη γραμμή σχεδόν μέχρι τέλους. Στον ηλεκτρικό. Γενικότερα όλη την εμβέλεια του σιδηρостαθμού, ναι, και Πειραιά φτάνει συλλογικά. Ναι, σίγουρα. Τώρα πλατιάζουμε. Επομένως, εγώ μαθαίνω για αυτή την εφαρμογή μέσω ορισμένων βίντεο στο YouTube, τα οποία ήταν βίντεο στο YouTube καμένα, του τύπου τυπάκια τα οποία ψάξανε θάνατο, λέει, και όντως βρήκανε κάτι το οποίο ήταν όντως κάφρικο. Το πρώτο βίντεο το οποίο είδα έλεγε ότι, σας το έχω πει έτσι, ναι. που έβγαλε μια παρέα εφήβων σε μια παραλία, σκεφτήκαν θάνατο και τους έβγαλε πάνω σε μια βαλίτσα, η οποία την πειράζανε, γελάγανε, σκογελάγανε, φέραν την αστυνομία, της έζεχνε η βαλίτσα και τελικά είχε δύο αποτεφρωμένα, διαμελισμένα πτώματα μέσα. Και εννοείται πως εγώ με αυτήν την ιδέα λέω, μαλάκα, εδώ είμαστε. Αυτό πρέπει να κάνουμε. Τι πιο λογικό από το να βρούμε πτώματα στην Ελλάδα. Να επιβεβαιώσεις αν αυτό ισχύει όντως. Και με ποιον άλλο θα επιβεβαιώσεις? Με έναν φίλο σου ο οποίος παίζει Europa Universalis 4 το απόγευμα σπίτι του και δεν έχει ιδέα για αυτό που κάθισες και αναζήτησες. Έπαιζες Europa Universalis. Έπαιζα Europa Universalis και όχι απλά έπαιζα Europa Universalis. Ήμουν πολύ deep μέσα στο Europa Universalis. Τι είναι το Europa Universalis? Το παιχνίδι με τους χάρτες που παίζουν στον υπολογιστή. Παίρνεις μια χώρα και ουσιαστικά πρέπει να κάνεις αυτή τη χώρα αυτοκρατορία. Όχι, μπορεί να πάρεις και μια χώρα ήδη αυτοκρατορία. Το θέμα είναι απλά να εξολοθρεύσεις όλους τους εχθρούς σου και να φτιάξεις συμμάχους. Μετά, άμα γουστάρεις, εξολοθρεύεις και τους ίδιους τους συμμάχους, ανάλογα με το τι όρεξη έχεις και με το τι επεκτάσεις να κάνεις στη χώρα σου. Μέχρι να φτάσεις σε ένα ιδανικό μέγεθος της χώρας σου και να πεις εντάξει, βαριέμαι να επεκταθώ περισσότερο από αυτό. Κάτι τέτοια μονοπανίστικα παιχνίδια μου θυμίζουν την εαυτό μου όταν έπαιζα Red Dead Redemption. Προσπαθούσα να είμαι το μεγαλύτερο μονοπάνα στον πλανήτη. Ναι. Τύπου πήγαινα και έδαινα γιαγιάδες και τις έκλεβα. Αυτό όμως είναι τέλεια, πώς να το πω, επέκταση της ανθρώπινης λογικής, έτσι. Γιατί άμα το σκεφτείς, όλες οι χώρες αυτό κάνουν. Σαν τέλειο στόχο αυτό έχουν. Ή τουλάχιστον θα θέλανε να το κάνουν. Ναι, δηλαδή παρόλο που αυτή τη στιγμή ζούμε σε μια ωραία κοινωνία στην οποία όλες οι χώρες λένε εντάξει, είμαστε εντάξει με αυτά που έχουμε. Πραγματικά όλοι έχουν αυτό που λέγαμε πίσω, ένα πυθικάκι στο κεφάλι μου που λέει τι ωραία θα ήταν τώρα η Ελλάδα, παρόλο που έχει μια χαρά εδάφη, να έχει και την Κωνσταντινούπολη, ας πούμε. Μην πάρασαμε τη φλέβα. Το παράλι εκεί τη Σμύρνη. Ναι, γιατί όχι. Στην ουσία όμως η λογική αυτή του παιχνιδιού είναι ότι ξεκινάει από μια περίοδο που μπορείς να το κάνεις χωρίς να έχεις κάποιες κυρώσεις, παιδί μου. Γιατί εντάξει, όταν ξεκινάς από το μεσαίο, να κάνεις το μεσαίο να βγει και να σου πει
Δεν μπορείς να πας με την Κωνσταντινούπολη. Μια χαρά μπορείς. Μια χαρά μπορείς, γιατί είναι πριν 600 χρόνια. Καλά, και τώρα μπορώ. Εγώ το έχω ξαναπεί. Με ένα μάστερ και ένα καπνό έχω φύγει. Τώρα λόγω του ίντερνετ, αυτά που θα γινόταν στον πόλεμο θα τα μάθαιναν όλοι. Οπότε δεν είναι και καλό, ρε φίλε. Τότε έπρεπε να στείλει, ξέρω εγώ, μηνύματα και να ξέρουν. Δηλαδή έχουν γίνει γενοκτονίες και σφαγές, τις οποίες ακόμα η ιστορία δεν μπορεί να τις επιβεβαιώσει. Δηλαδή, πρέπει. Μήνυμα τη εκπομπή. Σταματήστε τον πόλεμο γιατί θα σας βρούνε. Δεν μπορεί να τις επιβεβαιώσει, κυρίως γιατί κάποιος δεν πρόλαβε να ανεβάσει story πριν πεθάνει, ξέρω εγώ. Απλά έγινε, και άμα δεν υπήρχε κάποιος ο οποίος ξέφυγε από αυτό το πράγμα, δεν θα το μάθαινε ποτέ κανένας. Θα έπρεπε απλά να πάνε εκεί και να βρίσκαν κάποιο στοιχείο το οποίο προφανώς δεν θα μπορούσε να το επιβεβαιώσει με κάποιο τρόπο. Δηλαδή θα μπορούσε να γίνει οτιδήποτε, από πανούκλα μέχρι σεισμό, μέχρι τσουνάμι, μέχρι μια πυρκαγιά, ας πούμε. Μια πυρκαγιά δεν ξέρει ποιος την προκάλεσε. Καλά, με αυτό που είπε τώρα ισχύει απίστευτα πολύ, γιατί πρόσφατα κιόλας έγινε ανακάλυψη για κάποιες φυλές και γενικά πολιτισμούς στον Αμαζόνιο. Ναι. Πάρα πολύ εξελιγμένους, οι οποίοι εξαφανίστηκαν, τύπου και είναι τώρα κάτω από δέντρα. Και γίνονται ανασκαφές και λένε ότι τους σκότωσαν αρρώστιες. Πριν καν πάνε οι Ευρωπαίοι. Ναι, γίνεται κάτι σαν όχι. Νομίζω ήταν μετά τους Ευρωπαίους αυτές οι αρρώστιες και κάνουν X-ray μέσα από τα δέντρα του Αμαζονίου. Μπράβο, αυτό ναι. Βρίσκουν κάτι πολιτισμούς, στοιχεία πολιτισμών τέλος πάντων, τα οποία δείχνουν ότι αυτός ο πολιτισμός όχι απλά υπήρχε, θριαμβούσε. Ναι, ήταν πολύ εξελιγμένος. Και το Αμαζόνιος είναι χτισμένος πάνω στα. Πώς να το πω. Στα θεμέλια και τα απομεινάρια, ας πούμε. Στα απομεινάρια αυτών των πολιτισμών. Ναι. Και ότι αυτοί οι πολιτισμοί απλά ήταν το λείπασμα, τέλος πάντων. Μάκης, ναι, είναι κάτω από χώματα και δέντρα. Το ότι γενικά ο Αμαζόνιος δεν ήταν τόσο μεγάλος όσο είναι σήμερα. Σαν δάσος τουλάχιστον. Ναι, ότι. Ήταν κατοικούμενη περιοχή. Ναι, ότι στην ουσία η φύση εξαπλώθηκε πάνω σε αυτό. Είναι αυτό που θα γίνει π.χ. άμα ο ανθρώπινος πολιτισμός μεθαύριο καταστραφεί. Ναι, η φύση θα συνεχίσει να υπάρχει. Πάνω σε αυτό. Για να το συνεχίσω λίγο. Μάγκες, να ξέρετε, αρχικά αυτό είναι το χάος. Θα ανοίγουμε ένα θέμα, θα ανοίγουμε ανακριά και θα επιστρέφουμε. Και θα επιστρέφουμε full circle. Πάνω σε αυτούς τους πολιτισμούς έχουν σταθεί κάποιοι τύποι οι οποίοι δηλώνουν. Εγώ τους λέω νομοσολόγους. Τώρα εντάξει, ήδη δηλώνουν ερευνητές εναλλακτικής ιστορίας. Οι οποίοι πιστεύουν στην ύπαρξη της Ατλαντίδας κτλ. Αρχικά να ξέρεις αυτό παίζει να ισχύει. Πιστεύεις στην Ατλαντίδα? Ναι. Γιατί επειδή το είπε ο Πλάτωνας. Ρε φίλε, δεν το έχει πει μόνο ο Πλάτωνας. Γενικά όλοι μιλάνε για έναν. Δεν είναι έγκυρη πηγή. Ναι, αρχικά πρώτον γιατί όχι. Και δεύτερον είναι πάρα πολλοί οι οποίοι μίλησαν για έναν πολιτισμό ο οποίος μετά εξαφανίστηκε πιθανότητα από ένα τσουνάμι, κάποια τέτοιου τύπου καταστροφή. Ποτέ δεν θα μάθουμε πώς εξαφανίστηκε αυτός ο πολιτισμός. Ναι, ισχύει, αλλά ότι υπήρχε, πιθανότητα να υπήρχε. Κοίτα, εντάξει, το ακούω, δεν μπορούμε να το ακυρώσουμε τελείως. Αλλά όπως μου είχε πει και ο εργοδότης μου, σας έχω πει τα δύο αφεντικά. Ο ένας εργοδότης, ο συνωμοσιολόγος, ο ψαγμένος, ο οποίος σας έχω πει είναι τρομακτική προσωπικότητα, διότι είναι και πολύ έτσι, τρομακτικός αν όψη και πολύ σωματικά ικανός, είναι και εγκεφαλικά ικανός. Αλλά που με χάνει, έχει πορωθεί άγρια με αυτή την ιδέα. Το χαμένο πολιτισμό γενικά. Ναι. Και λέει ότι μέχρι και ο Πλάτωνας λέει, στο λέει, και στο λέει ο άνθρωπος σου λέει, λέω πώς μπορείτε να αγκυροποιήσετε αυτή την πληροφορία. Λέει, ο Πλάτωνας έχει τον Τιμαίο, λέει, και τον Κριτή, ο οποίος θα λέει αυτά, που σημαίνει τιμή και κρίση. Δηλαδή, αυτοί οι δύο άνθρωποι, λέει, είναι τίμιος, είναι ο ένας τίμιος, ο άλλος έχει κριτική σκέψη, άρα είναι εγκυροποιημένο. Εντάξει. Ναι. Εντάξει τώρα. Και καλά, επειδή το πω ο Τίμιος, ξέρω εγώ, έτσι μεταφράζεται, ο Τίμιος, επειδή το λέει με τιμή και τιμιότητα, ότι ισχύει, δεν σου λέει τι είπε ο Πλάτωνας. Anyway. Τέλος πάντων, moving on, υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι πιστεύουν. Αυτοί οι εναλλακτικοί ιστοροκαμένοι, τέλος πάντων. Οι ερευνητές, μπράβο. Της εναλλακτικής ιστορίας. Ναι. Οι οποίοι πιστεύουν ότι όταν ο πολιτισμός ξεκίνησε, ο ανθρώπινος πολιτισμός, από τις φυλές Μεσοποταμίας. Πάμε τόσο πίσω, ας πούμε. Τόσο πίσω. Λένε ότι ήρθαμε σε επαφή με αστρικά όντα, τα οποία ήταν θεοί. Ναι. Και ουσιαστικά έτσι εξηγείται αυτό το ισχύει. Υπάρχει ένα τεράστιο gap στο πώς εξελιχθήκαμε σαν Homo sapiens. Δηλαδή, πήγαμε από Homo erectus, ήταν ποιο ήταν? Homo erectus. Νομίζω, ναι. Ναι, Homo erectus, γιατί ουσιαστικά. Homo erectus, Homo sapiens και Homo universalis μετά έτσι πήγε. Neanderthal. Ναι, Neanderthal ήταν άλλη. Πιο μετά. Πιο πίσω. Νομίζω από Homo erectus μετά πήγε σαν Homo sapiens. Ωραία. Όπως και να έχει. Γκουγκλαρέτο. Δεν θα λέμε μαλακίες στο podcast. Μάγκες, θα σας έχουμε εδώ πέρα. Θα μαθαίνετε πράγματα. Είστε εδώ για τη γνώση. Είστε εδώ για την Erectus.
Homo erectus, μαλάκα. Για να δούμε το Homo erectus. Homo γαυλωμένος. Γράψε φυσική εξέλιξη ανθρώπου, μαλάκα, να στα βγάλει όλα. Homo erectus. Τι κρανίο είναι αυτό, ρε μαλάκα, τι πυθικάνθρωπος. Το πυθικάκι. Homo erectus, ο όρθιος άνθρωπος στα λατινικά, είναι ένα εκλείπων είδος, ξεκόλα του γένους Homo, έζησε στην Αφρική, ναι, εντάξει. Homo. Όπα. Στο θέμα της ταξινόμησης καταγωγής, οι erectus υπήρχαν δύο μεγάλες υποθέσεις. Οι erectus ήταν το ίδιο είδος με τους Homo. Τι είναι αυτό, ρε Εργάστερ. Είναι πάρα πολλά, ρε. Πρόγονος των ίστρων ανθρώπων σαν τους. Δεν μπορούμε να τα προφέρουμε αυτά, μάγια. Και τον Homo. Ωραία. Θεωρούνται ότι ήταν. Λοιπόν, άκου. Θεωρούνται ότι ήταν δηλαδή. Οι Homo erectus ήταν πριν από διάφορα. Και από τους Neanderthals και από τους Sapiens. Οπότε είναι πριν από τους Sapiens. Α, και πριν είχαν το Habilis, ξέρω εγώ. Ναι, μπράβο. Ναι, okay. Λοιπόν, και λένε ότι γενικά υπάρχει ένα τεράστιο gap στο πώς πήγαμε από Homo erectus σε Homo sapiens, Neanderthals κτλ. Ναι. Και λένε πως γιατί υπήρξε gap, λέει, γιατί ήρθαμε σε επαφή, λένε αυτοί, σε μεταστρικά όντα, τα οποία με τις δικές τους και αστρικές ικανότητες και τεχνολογίες μας διαφώτισαν και μας πειράξαν το DNA. Oh. Δηλαδή είμαστε μισή εξωγήινοι. Ποιος το είχε. Η Αναστασία δεν το έστειλε αυτό. Ναι, η Αναστασία. Δεν έχει τη ιδέα, αλλά ήρθε πρόσφατα μήνυμα σε μια ομαδική από τη φίλη μας την Αναστασία. Shout out. Ήρθε η εξής ερώτηση. Παιδιά, γνωρίζετε ότι είμαστε εξωγήινοι? Άγγελος, ναι. Μαλάκα, φιντάνι. Οπότε ναι, αυτοί πιστεύουν ότι ήρθαμε σε επαφή με αστρικά όντα τα οποία μας διαφώτισαν και γι' αυτό υπάρχει αυτό το κενό. Σωστά. Επειδή ουσιαστικά αυτή η εξέλιξη δεν μπορούσε να υπάρξει από Homo erectus σε Homo sapiens σε τόσο μικρό χρονικό διάστημα όσο υπήρξε και απλά έγινε με εξωγενείς παράγοντες. Το όνομα των οποίων για να επεκταθώ κι άλλο στο θέμα ήταν Civilization Bringers. Ναι, το ξέρει. Στα ελληνικά δεν ξέρω πώς λέγεται. Είναι αυτοί που φέραν τον πολιτισμό. Αυτοί που φέραν τον πολιτισμό, ναι. Και υπάρχουν, παιδιά, να ξέρετε, τοιχογραφίες. Κάπου εκεί στη Μεσοποταμία ή στην Αίγυπτο, σε ένα τα δύο, δεν θυμάμαι. Μεσοποταμία λογικά. Στην οποία δείχνει απλούς ανθρώπους, απλά πυθικάκια σαν τους Homo erectus. Και δείχνει ανθρώπους οι οποίοι κουβαλάνε με το χέρι τους, έτσι, σε τοιχογραφία. Σκεφτείτε τώρα μια αρχαία τοιχογραφία, στην οποία κουβαλάνε στο χέρι τους κάτι σαν βαλίτσα ή κάτι τέτοιο, το οποίο δεν κολλάει. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο δεν κολλάει με τα στάνταρ εκείνης της εποχής. Εν τω μεταξύ. Και λένε τι είχε αυτή η βαλίτσα μέσα, τι ήταν αυτό που κρατούσαν τέλος πάντων. Αυτό που εγώ θέλω να πω. Μια αλφα strong. Μια αλφα strong. Είναι ότι σε όλες αυτές τις τοιχογραφίες βλέπουμε ανθρωπόμορφα όντα, όχι τόσο εξωγήινες μορφές. Αλλά εγώ θέλω να πω κάτι άλλο. Βλέπω πρόσφατα μια τοιχογραφία από τέτοια όντα ανθρωποειδή, τα οποία όχι μόνο έχουν βαλίτσες κλπ. Έχουν ρολόγια. Τι λες ρε μαλάκα. Μπρο, έχουνε. Το έχεις δει. Έλα τώρα το ψάχνω μαλάκα. Γράψτε το, ψάξτε το τώρα. Τι γράφω, Civilization Bringers Watch. Γράψε, ξέρω εγώ, wall mural με watches, ξέρω εγώ, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, μέχρι να το βρει ο Γιώργος, επειδή το είδα πρόσφατα. Bad, να το έβγαλε. Θέλω να πω πρώτα ότι άμα όντως ισχύει και αυτό με τα ρολόγια που είδα και εγώ, μάγκες, μήπως να το, κοίτα εδώ, το βλέπεις ότι φοράει ρολόι. Μπράβο. Ορίστε, να το. Και οι άνθρωποι τότε τους βάζουν και φτερά, έτσι. Μαλάκα, είναι ρολόι ρε φίλε ή απλά έξω ένα περικάλπιο? Έχουμε γράψει Civilization Bringers Bag. Θα τα δείτε αυτά άμα τα ψάξετε. Μοιάζει πάρα πολύ με ρολόι. Εδώ βέβαια έχει κεφάλι αετού και χέρια ανθρώπου. Είναι αυτό το meme με αυτό το άσπρο πουλί που είναι στην Ανταρκτική. Νάτος, αυτός είναι. Θα μάθουμε το 2027. Anyway, άμα μιλάμε όμως για χρονοταξιδιώτες εν τέλει. Και όχι για. Το πας πολύ βαθιά τώρα, ναι. Και όχι για, ξέρεις, εξωγήινους. Ρε φίλε, εμένα μου φαίνεται ακραίο να θεωρήσουμε ότι αυτό εδώ πέρα το αντικείμενο είναι απλά μια βαλίτσα. Δηλαδή δεν μπορούσαν να σκεφτούν να φτιάξουν μια. Είναι ίδιο με τσάντα και τότε υποτίθεται τρώγαμε μπανάνες από δέντρα. Και σκοτώναμε μαμούθ. Και εδώ οι άνθρωποι κρατάνε τσάντα. Ρε φίλε, όχι ρε μπρο, δεν ήταν αυτοί οι υπόδες τότε. Γιατί για να υπάρχουν αυτές τις τοιχογραφίες. Αυτές οι τοιχογραφίες για να υπάρχουν υποδηλώνονται ότι προϋπήρχε ή ξεκίνησε να υπάρχει εκείνη τη στιγμή πολιτισμός. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν σε πολλά σημεία, δεν είναι ότι υπάρχει ένα. Είναι πάρα πολλά, παιδιά, είναι πάρα πολλά. Μα λέγαμε πάρα πολλά, έτσι. Και σε αγάλματα. Και σε αγάλματα, ναι, υπάρχουν πάρα πολλές μορφές τέχνης που εκφράζουν τέτοια πράγματα. Τι ανακαλύπτουμε εδώ πέρα σήμερα? Μήπως θα γίνουμε εναλλακτικοί ιστεροκαυλωμένοι? Δες εδώ. Πού είναι τα μονόρα βίντεο? Έχω δει ένα μονόρο βίντεο. Το έχει κάνει ο Joe Rogan, το είχε αναλύσει. Ναι, και εγώ από TikTok το έχω δει. Ακραίο.
Εντάξει, παιδιά, εγώ νομίζω πρέπει να κλείσουμε ένα trip στη σημερινή Μεσοποταμία. Και άμα να ψάξουμε βαλίτσες. Στις χώρες εκεί πέρα, άμα δεν μας σκοτώσουν, εκεί πέρα γιατί έχουν και πόλεμο, πιστεύω μπορεί να βρούμε κι εμείς κάτι. Και να το μάθετε πρώτοι εδώ. Αυτό θα ψάξει, ρε. Αρχαίοι Sumerians. Σουμέρι. Από εκεί λένε ότι ξεκίνησε όλη αυτή η θεωρία, τέλος πάντων. What was their purpose? Τι να πω, ρε μαλάκα, εμένα μου φαίνεται απλά σε μια τσάντα. Δηλαδή μια τσάντα, δεν μπορείς να φτιάξουμε μια τσάντα. Πόσο καμπουγγιανή είναι εδώ πέρα, φτιάξαμε τον τροχό, ρε μαλάκα. Μια τσάντα μπορούμε να φτιάξουμε. Δηλαδή μου φαίνεται ακραίο να υποθέσουμε ότι η τσάντα και όχι ο τροχός, ξέρω εγώ, είναι ένδειξη επαφής με αστρικά όντα. Τι να σου πω. Γενικά υπάρχουν σε τοιχογραφίες, όχι μόνο για αυτά που λέμε τώρα, και στην Αίγυπτο κλπ. Δείγματα πολιτισμού και εφευρέσεων που με τα δεδομένα που έχουμε για εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν. Όπως βασικό παράδειγμα οι πυραμίδες, ας πούμε. Να το είπε. Ναι, το πιο γνωστό σε όλους όσους έχετε ακούσει την παραμικρή θεωρία συνωμοσίας και έχετε την παραμικρή απορία για την ιστορία. Επίσης ο εργοδότης μου λέει ότι οι πυραμίδες, λέει, οι Αιγύπτιοι, λέει, απλά τις βρήκανε, λέει, και λέει δεν τις κάνουμε τάφους. Επίσης υπάρχει το άλλο το ερώτημα, το ότι υπάρχει η σφίγγα. Ναι. Ξέρουμε όλη τη σφίγγα. Εννοείται, ρε μπρο. Το κεφάλι, άμα βάλεις και φωτογραφίες και το δεις, είναι εντελώς ασύμμετρο με το υπόλοιπο σώμα. Είναι πάρα πολύ μικρό. Και είναι ανθρωπόμορφο και είναι ενός φαραώ. Λέγεται ότι προϋπήρχε το άγαλμα όπως και οι πυραμίδες. Νομίζω είναι επιβεβαιωμένο κιόλας. Και είχε άλλη μορφή. Είχε μορφή λιονταριού και ζήτησε ο τότε φαραώ, δεν θυμάμαι ποιος ήταν για να μην πω μαλακίες, να σκαλιστεί πάνω στο τότε κεφάλι το δικό του. Γι' αυτό είναι πιο μικρό. Ναι. Γιατί αναγκαστικά είναι πιο μικρό, αφού σκαλίζουν το ήδη υπάρχον. Αναγκαστικά θα μικρύνει. Οπότε είναι εντελώς ασύμμετρο. Άρα και αυτό πρέπει να προϋπήρχε. Και ήταν πάλι ζώο. Και υπάρχει αυτό το pattern, το μοτίβο με τα ζώα. Ειδικά στην Αίγυπτο. Έχεις θεούς όπως ο Άνοβης που έχουν κεφάλι σκύλου. Έχεις τον Ρα που ήταν αετός, γήπας, δεν ξέρω και εγώ τι ήταν. Και εδώ στις φωτογραφίες που έχουμε τώρα μπροστά μας στην οθόνη του υπολογιστή, έχουμε ουσιαστικά ετόμορφα πλάσματα. Δηλαδή κεφάλαια αετού, σώμα ανθρώπου. Και αν πάμε ακόμα και στην αρχαία ελληνική ιστορία, έχουμε μίξεις ανθρώπων με ζώα. Ρε φίλε, όχι, έχουμε τον Πάνα. Γιατί ρε φίλε δεν είχε τον Κένταβρο? Είχε τον Πάνα. Ο Κένταβρος δεν ήταν ανθρωπόμορφο. Ήταν Κένταβρο. Ο Κένταβρος είχε το Μινόταυρο. Όμως ο Κένταβρος είχε το σώμα του αλόγου. Ναι, το σώμα του αλόγου από τα πόδια και κάτω και πάνω είχε τον άνθρωπο. Μπέρδεψα Κένταβρο με. Πώς το λένε, με. Σκυλί. Κέρβερος. Όχι Κέρβερος. Ο Κέρβερος ήταν. Ναι, γενικά και πολλές μυθολογίες έχουν ασχοληθεί με ζώα και που δεν έχουμε δει ποτέ. Και πραγματικά εντάξει, η φαντασία έχει ένα όριο. Γιατί άμα όλοι οι άνθρωποι τα πιστεύανε, κάποιος βγήκε και το είπε, κάτι είδε, είχε ένα όραμα, κάτι ήπια. Παιδιά, γενικά δεν γίνεται μέσα σε ένα χρονικό πλαίσιο ταυτόχρονοι πολιτισμοί οι οποίοι δεν έχουν καμία επαφή μεταξύ τους να δείχνουν. Όχι απλά τα ίδια πράγματα, γενικά να δείχνουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή να δείχνουν ότι υπήρχαν ανθρωπόμορφα πράγματα. Που φέρνανε τεχνολογία. Μπορούμε φίλε, να πούμε ότι ήταν σχιζοφρένεια απλά. Αλλά δεν ξέρω κατά πόσο γίνεται αυτά τα άτομα να τα πίστευαν όλοι. Δηλαδή, επειδή είδε κάποιος έναν άνθρωπο με ένα κεφάλι αητού, ξέρω εγώ, οκ. Και ποιος να του πιστέψει και ποιος να κάτσει να ασχοληθεί, ρε φίλε, περίπου. Δηλαδή δεν είναι κάποια σημαντικά πράγματα να κάνουν τότε. Εδώ να πούμε τώρα δεν ασχολιόμαστε με αυτά. Παλιότερα δεν γίνεται, ας πούμε, κάποιοι. Παλιότερα που πέθαινες στα 16. Ναι, πέθαινες και εγώ στα 16 και ο σκοπός ήταν απλά να φας ένα κομμάτι κρέας ή να φας φρούτο, ξέρω εγώ. Και δεν σε ένοιαζε αν είναι ανθρώπινο ή ζώο. Ναι, έπρεπε να φας. Δεν νομίζω ότι οι άνθρωποι είχαν ιδιαίτερη. Δηλαδή να κάτσουν να ασχοληθούν τώρα με το ανθρωπόμορφο τέος και όλα αυτά. Παρόλο που μπορεί να τους πρόσφερε, ξέρω εγώ, ελπίδα ή κάτι τέτοιο. Δεν νομίζω να καθόντουσαν να ξόδευαν χρόνο και φόδια σε αυτά τα πράγματα. Διαφωνώ, διότι πιστεύω ότι αυτό κατηγοροποιείται ως τέχνη, έτσι. Αναπόσπαστο κομμάτι της ανθρωπότητας είναι η τέχνη. Και η τέχνη μιμείται τη φύση. Επομένως δεν μου φαίνεται διάολο αδύνατο. Δεν μου φαίνεται αδύνατο δηλαδή να λένε τι έχω δει. Έχω δει ένα γήπα. Τι έχω δει έναν άνθρωπο. Θα φτιάξω άνθρωπο γήπα, μαλάκα. Ναι, οκ, είναι και αυτό κάτι βάσιμο. Όπως έλεγα και εγώ μια μέρα ζάντα στον καναπέ στην Πάτρα, χελώνα ντράμερ. Κάτι τέτοιο είναι, ρε φίλε. Το μυαλό τρέχει. Πόσο μάλλον δεν μπορούμε να αναιρέσουμε και την εμπειρία ναρκωτικών, έτσι.
Που δεν ξέρουν τι είναι ναρκωτικά. Που δεν ξέρουμε τι είναι τα ναρκωτικά. Δηλαδή, μπορεί να τρώγαμε μαλάκα ένα φιλαράκι και να κατεβάζανε μουντούτο, δεν ξέρω. Μάγκες, εγώ έχω πει, ξέρουμε ότι η Πυθία και έχει κάτι φύλλα και βλέπει οράματα. Εντάξει. Μαντέψτε τι έχει η Πυθία. Και μιλάμε και σε πολύ γόνιμη περιοχή η Δελφή για χασισοφυτίες. Εννοείται. Πρώτη χασισοφυτία Πυθίας. Ναι, χασισοφυτία Πυθίας. Σκάγανε μαλάκα. Η πρώτη γνωστή χασισοφυτία στην ιστορία. Εγώ λέω ότι άμα ποτέ άνοιγα εταιρεία με κάναβη, θα το ονόμαζα Πυθία. Το μαντίο των Δελφών. Το μαντίο των Άσων, φίλε. Νομίζω δεν μπορείς να το ονομάσεις Πυθία, γιατί υπάρχουν δει τα χαρτάκια. Ωραία, φίλε, χάσαμε. Τυχαίο που είναι χαρτάκια. Τυχαίο που είναι χαρτάκια, μαλάκες. Κάτι ξέρανε εκεί πέρα στην Πυθία. Λοιπόν, θέλω να βάλω μια παύση εδώ πέρα, γιατί οριακά περνάμε συνωμοσίες για την τάξη πραγμάτων της ιστορίας της ανθρωπότητας. Και θέλω να πω ότι θέλω να τελειώσω την Αντωνότικα. Ναι, σωστά, δεν σας τελειώσαμε ποτέ την Αντωνότικα. Λοιπόν, τώρα ανοίγει το κεφαλαίο Αντωνότικα. Ανοίγει τώρα και πάλι. Όπως θυμάστε, λοιπόν, είπαμε πώς λειτουργεί. Ελπίζουμε βασικά να θυμάστε. Κάνε να πίσω στο. Θα βάλουμε για ένα timestamp, ξέρω εγώ. Κάνε πίσω στο podcast, θα το ξαναδείς. Λοιπόν, είχαμε μείνει στο ότι εγώ έρχομαι σε επαφή με τον Άγγελο, με το δικό μου αστρικό, εκτός του πλανήτη Γης, και του λέω, αδερφέ, εν Χριστώ αδερφέ μου, έχω βρει αυτό. Εν Χριστώ αδερφέ. Και πρέπει να το δοκιμάσουμε τώρα. Τηλεμεταφέρεται ο Άγγελος εκεί πέρα που βρισκόμουν, πώς το λένε, στα σκλαβοπάζαρα της Τρεψιθέας, και μου κάνει, ωραία πάμε, σκεφτόμαστε, του λέω βρω, του εξηγώ τι είναι, του λέω βρω θα σκεφτούμε θάνατος. Ξεκίνησε πολύ ωραία, ναι, ξεκίνησε πολύ δυναμικά. Straight to the point. Ναι, ακριβώς. Τι να μαλακίες. Είναι αυτό που λέγαμε πριν, με το που άκουσε ο Γιώργος για πτώματα, είπε: «Οκ, εδώ είμαστε, πάμε κατευθείαν. Ντου στο ψητό». Και όχι, δεν είμαι νεκρόφιλος, μην το υποθέσετε. Λοιπόν. Με ηρωνία το λέει. Τελευταίο μου τσιγάρο, όχι! Στρίψα από εμένα. Θα στρίψω μετά. Λοιπόν, ανοίγουμε το app, φανταζόμαστε εκεί πέρα νεκροκεφαλές μαλακίες, ό,τι μπορεί να συσχετιστεί με το θάνατο. Και μας βγάζει σε μια κοντινή αποστηλή, ήταν 10 λεπτάκια δεν ήταν. Ναι. Με τα πόδια 10 λεπτάκια. Απλά ήταν ανηφόρα και μπορεί να γίνανε και 20 λεπτάκια. Ναι, ισχύει. Είμαστε καπνιστές, παιδιά. Για ανοίξει μια δύο. Ανεβαίνουμε λοιπόν, για όσους δεν ξέρουν, από νότια προάστια, represent, west side. Η Τρεψιθέα, δηλαδή άνω Γλυφάδα, προς τα όσο πιο πολύ άνω στην Γλυφάδα πηγαίνεις, τόσο πιο πολύ χωριό θυμίζει. Δηλαδή, μιλάμε, περνάς από ένα σπίτι το οποίο έχει γκαράζ και τεράστιο κήπο, και ακριβώς πέρα του ένα τσαντήρι με κοτέτσια. Μια παράγκα, ναι. Με κοτέτς και γίδια. Όντως. Και βρισκόμαστε σε αυτό το κομμάτι της άνω Γλυφάδας, όπου σκαρφαλώνουμε το σημείο, φτάνουμε στον προορισμό. Και βρισκόμαστε ένα λεπτό μακριά από το σημείο που μας έχει βγάλει στους χάρτες και δεν μπορούμε και μας είναι αδύνατο να έχουμε προσβασιμότητα στον χώρο, διότι περιφραζόταν, ήταν ένας φράχτης. Μάλιστα, λόγω της κλίσης του βουνού δεν μπορούσαμε να σκαρφαλώσουμε, απλά θα φεύγαμε στο γεννό. Θα σοριαζόμασταν. Λοιπόν, και απλά το λέμε εντάξει, γάμισε εδώ, πάμε να δούμε κανένα άλλο. Οπότε εδώ δεν έχει ζουμί η ιστορία. Ναι, εδώ δεν έχει ζουμί. Το θέμα είναι το επόμενο, ότι λέω στον Άγγελο, ας σκεφτούμε κάτι ακραίο για να δούμε αν δουλεύει. Και λέω ρόζα αμάξι. Και μας βγάζει σε ένα άλλο σημείο πάλι πάνω στο βουνό. Ανεβαίνουμε. Στο οποίο λέμε, παρένθεση, λέμε, οκ, ποιες πιθανότητες να υπάρχει ένα ρόζα αμάξι πάνω στο βουνό. Μαλάκα, ναι, τώρα στα γενικά, μάγκες. Ένα ρόζα αμάξι γενικά, δεν είναι τόσο και σε μεγαλοπόλεις να είστε, όπως π.χ. Αθήνα, Θεσσαλονίκη κλπ. Δεν νομίζω να βλέπετε εύκολα έως και καθόλου ρόζα αμάξι. Ναι, αυτό ακριβώς. Και ανεβαίνουμε λίγο στο βουνό, φτάνουμε στο σημείο, δεξιά-αριστερά, μπροστά-αριστερά κοιτάμε, πουθενά ένα αμάξι. Ένα ρόζα αμάξι, πόσο μάλλον αμάξι έτσι, όχι απλά ένα ρόζα αμάξι. Και λέω, ωραία, ας κάτσουμε να κάνουμε ένα τσιγάρο, φιλάγγελε. Καθώς κάνουμε ένα τσιγάρο, αγναντεύω εγώ το Τιθέα και παρατηρώ στα αριστερά μας από την πέρα που καθόμασταν, βρισκόμασταν στο μόνο ύψωμα του βουνού, από το οποίο είχαμε ορατότητα σε ένα κλεισμένο χώρο γκαράζ. Ο οποίος κλεισμένος χώρος γκαράζ μέσα περιείχε ένα κόκκινο βαν και ένα γαμημένο ρόζα αμάξι. Μάγκες, αυτό είναι ακραίο. Και χάνω το σκατό μου. Εγώ δεν το πίστευα, να ξέρω, όταν μου το είπανε, μέχρι που μου δείξανε φωτογραφία του ροζοαυτοκινήτου από ψηλά. Μάγκες, χάνω τα σκατά μου εγώ. Και λέω στον Άγγελο, τσεκάρε, το έχουμε και φωτογραφία, δυστυχώς μπορείτε να το δείτε. Και έτσι λοιπόν αρχίζει η όλη μας ιστορία με τη χρήση της εφαρμογής. Ναι. Τα πιο ακραία θα πούμε μόνο για να μην πλατιάσουμε. Έχουμε βρει διάφορα. Έχουμε ψάξει για μια λευκή κάλτσα. Μας έχει βγάλει σε σημείο στο οποίο ανακαλύψαμε μια λευκή κάλτσα κάπως. Έχουμε ψάξει πράσινο αμάξι. Μας έχει βγάλει ακριβώς πάνω σε ένα πράσινο αμάξι. Ακριβώς στο σημείο, παιδιά. Ήμουν και εγώ εκείνη τη μέρα, του βεβαιώνω. Ναι. Το πιο φρικιαστικό
με έναν άλλο φίλο μας, ένας άλλος καψερός. Ένας άλλος καψερός. Shout out στο φίλο μας τον Γιώργο. Τον Αλέκο, ρε. Θα πεις για το πρώτα είναι το Αλέκο. Shout out στον Αλέκο, λοιπόν. Shout out στον Αλέκο. Τώρα είναι στη μέση του ωκεανού ο Αλέκος, εμποροπλοίαρχος. Λοιπόν, καβαλάμε το αμάξι του Αλέκου και βάζουμε για πρόθεση στην εφαρμογή ένα ζευγάρι που βλέπει παπούτσια. Φτάνουμε στον προορισμό και δεν βρίσκουμε ζευγάρι που βλέπει παπούτσια. Και λέμε: ωραία, ας βάλουμε έναν επόμενο προορισμό. Σκεφτόμαστε βασικά, γιατί σας είπα ότι πλέον σκέφτεσαι αυτό που θες να βρεις. Ένα εγκαταλειμμένο σπίτι. Αγαπητοί ακροατές, δεν ξέρω για εσάς, εμείς όταν σκεφτόμαστε εγκαταλειμμένο σπίτι, τουλάχιστον εγώ, ο Άγγελος και ο Αλέκος, με εξαίρεση το Χάρη, σκεφτόμαστε μια εγκαταλειμμένη οικοδομή. Αλλά ξεστομίζουμε ένα εγκαταλειμμένο σπίτι. Καθώς λοιπόν καβαλάμε το αμάξι, παρατηρούμε ότι υπάρχει ένα μαγαζί με ρούχα, το οποίο δεν είχαμε δει. Βγαίνω εγώ λοιπόν από το αμάξι και όντως στη βιτρίνα υπήρχε ένα ζευγάρι με μπλε παπούτσια. Ψιλοτινακούμε εκεί πέρα και μπαίνουμε πάλι στα αμάξι να πάμε προς το εγκαταλειμμένο σπίτι, υποτίθεται. Ήδη πιο καυλωμένη από πριν. Ναι. Εφόσον βγήκε, ναι. Είχε επιβεβαιωθεί ότι ακόμα για άλλη μια φορά η εφαρμογή λειτουργήσε. Και καβαλάμε το αμάξι, κατευθυνόμαστε προς τον προορισμό, 5 λεπτά προορισμός, τίποτα. Κάνουμε μια στροφή αριστερά. Και καθώς κάνουμε τη στροφή αριστερά, κοιτάμε στα αριστερά μας που είναι το προορισμός και βλέπουμε ακριβώς πάνω στο σημείο ένα εγκαταλειμμένο σπίτι. Εκείνη τη στιγμή, τώρα αυτό περιγράφεται σε slow motion, βλέπω την τρίχα του Αλέκου να σηκώνεται και απλά λέει μαλάκα και το γάζω, μαλάκα το σανιδώνει. Βρεθήκαμε Αργυρούπολη σε 1 λεπτό. Σε 1 λεπτό είχαμε φρικάρει τον κόλλο μας. Εκτοξεύτηκε. Βρω αεροπλάνο, ρε. Γαμηθήκαμε. Έχουμε ξαναδοκιμάσει πάλι εγκαταλειμμένο σπίτι. Μας έχει βγάλει σε ένα σπίτι το οποίο ήταν εκτός του πολιτισμού, ήταν πάνω στο βουνό. Λοιπόν, παιδιά, ναι, για πες, αυτό που λέει πάνω στο βουνό, θέλω να πω ότι δικιά μου εμπειρία ήταν η πρώτη σοβαρή εμπειρία ραντενότικα που είχα. Η πρώτη τύπου όντως ανατριχιαστική. Έχουμε κάνει μια απόπειρα για ένα στριβάνι, μας έβγαλε σε ένα χώρο που πάλι δεν είχαμε προσβασιμότητα. Καμία όμως. Και θέλαμε να αποδείξουμε ότι αυτή η εφαρμογή λειτουργεί σε ένα άλλο παιδί. Οπότε έχουμε φτάσει σε χωρίς προσβασιμότητα και λέμε να σκεφτούμε το σπίτι μιας φίλης μας. Μπαίνουμε Google Maps, σημείο που βγάζει είναι κυριολεκτικά 100 μέτρα από το σπίτι. Τίποτα, 50 μέτρα ήταν. 50 μέτρα από το σπίτι. Ήταν η περιοχή της. Οπότε το ψιλοπίσαμε και αμέσως μετά λέμε να σκεφτούμε πάλι ένα εγκαταλειμμένο σπίτι. Γιατί η πρώτη φορά δεν λειτουργήσε, οπότε δεν μας το κάνουμε δεύτερη φορά. Ναι, ας το ξανακάνουμε. Και έτσι όπως είμαστε στο αυτοκίνητο του φίλου μας βγάζει αριστερά μας είχε πολυκατοικίες, δεξιά είχε δάσος, βουνό, τι στο βουνό. Ένα ύψωμα, πρόποδος βουνού. Ναι, πρόποδος βουνού. Και το σημείο, παιδιά, ήταν μέσα εκεί πέρα στα δέντρα, μέσα στους πρόποδες του βουνού, σαν δασάκι. Στο οποίο δεν υπήρχε ορατότητα. Καθόλου, γιατί ήταν φουλ τα δέντρα μπροστά μας, δεν βλέπαμε τίποτα, οπότε λέμε θα μπούμε μέσα. Και ήταν και 2 ώρα το πρωί, 3, τι ώρα ήταν κάτω. 3 το πρωί. Και μπαίνουμε, παιδιά, μέσα στα δέντρα με τους φακούς. Περπατάμε πόσο, 1 λεπτό. Ούτε 1 λεπτό, ρε. Ναι, και βρίσκουμε φράχτη και μέσα εγκαταλειμμένη παράγκα, ένα εγκαταλειμμένο σπιτάκι. Αυτή τη φορά όμως είχαμε σκεφτεί από πριν, είχαμε συμφωνήσει ότι δεν θα ήταν εγκαταλειμμένη οικοδομή, αλλά αυτό που σκεφτόμασταν θα ήταν σπίτι συγκεκριμένα. Ένα creepy σπίτι εγκαταλειμμένο, φανερά εγκαταλειμμένο. Και μας βγήκε το πιο creepy πράγμα μέσα σε δέντρα, σε πρόποδες βουνού. Καλά, ναι, κύριοι. Χάσαμε το σκατό μας. Και μιλάμε για σπίτι έτσι, όχι για κανένα σέντι, ξέρω εγώ. Ναι, μιλάμε σπίτι. για κανονικό σπίτι. Σπίτι αλλά με πόρτα με όλα. σπασμένο, σκοτεινό. Φαινόταν ότι δεν είχε πατήσει άνθρωπος τα τελευταία χρόνια. Πολλά χρόνια και είχε και φιλοσχές μέσα. Ναι, ήταν σαν πίστα zombies Black Ops. Ξεκάθαρα. Ήταν σαν ένα εγκαταλειμμένο, τι να πω, κρυφό σχολείο, κάτι τέτοιο, παιδιά. Ναι, γαμισέτα. Οπότε με ευλάβεια, εμείς τους παροτρύνουμε να χρησιμοποιήσετε την εφαρμογή. Με προσοχή πάντα. Με προσοχή, δηλαδή, κοιτάξτε, πέρα από την πλάκα, πλέον που έχουμε παληθεύσει τόσα πολλά σκηνικά, αυτά είναι ούτε τα μισά που σας λέμε. Εγώ έχω 15 πλέον. 15 εγκυροποιημένα περιστατικά με το ραντονότικα που λειτουργεί. Εγώ κολώνω full να ξανακάνω θάνατο. Και μάλιστα μου είχε σκοθεί τρίχα τώρα μια μέρα με παίρνει ο Άγγελος. Και μου λέει ρε μπρο, ξέρεις, λειτουργήσε πάλι. Και λέω ναι, λειτουργήσε. Και μου λέει ρε φίλε, έχω φρικάρει. Και του λέω γιατί. Και ήμουν κιόλας και ήμουν αφόδευα εκείνη τη στιγμή, ήμουν στην τουαλέτα. Και του λέω γιατί. Και μου λέει ρε μαλάκα, τι υπήρχε στον πρώτο προορισμό που πήγαμε. Δηλαδή, τι θα βρίσκαμε ρε μαλάκα όταν σκεπτήκαμε πτώματα και μαλακίες. Ναι, που μπορέσατε να μπείτε εκεί πέρα στο. Μαλάκα, εγώ φρικάρει. Η θεωρία μας είναι ότι θα βρίσκαμε ένα νεκρό ζωντανό. Ξέρω, άμα πραγματικά ισχύει η εφαρμογή, κανένα νεκρό ζωντανό εκεί πέρα υπάρχει κάτσι και μαλακίες. Οπότε τώρα εγώ κολλώνω full να δοκιμάσω θάνατο. Αλλά η απορία μου είναι, ρε μαλάκα, πώς λειτουργεί αυτή η μαλακία, ρε βρω. Δηλαδή, εγώ δεν πιστεύω στα παραφυσικά. Και μου φαίνεται τρομερό αυτό.
Ναι, δεν γνωρίζω. Δεν μπορώ να γνωρίζω. Η δικιά μου θεωρία, που την έχω αναλύσει λίγο με τον Άγγελο, Χάρη, είναι ότι. Αλλά και αυτή ακυρώνεται, θα σου πω γιατί ακυρώνεται. Διότι η δικιά μας θεωρία ήταν ότι η εφαρμογή έχει AI, το AI ακούει αυτό που λες και έχει καταγραφή από κρυπτογράφηση στο Maps, που δεν είναι δύσκολο, δηλαδή τα Google Maps έχουν εικόνες. Και με ένα καλό AI το AI μπορεί να γνωρίσει τι είναι τι σε κάθε εικόνα. Έτσι, δηλαδή, μπορεί να γλύψει τέλος πάντων αυτό που θες να δεις. Δηλαδή, ακριβώς, μπορεί να το σκανάρει. Επομένως, με μια αποκρυπτογράφηση στο Maps μπορεί μέσω των satellites που ήδη υπάρχουν να σε οδηγήσει σε ένα σημείο, αλλά εμείς σκεφτήκαμε εγκαταλειμμένο σπίτι. Αυτό δεν είναι εγκαταλειμμένο σπίτι, αυτό είναι εγκαταλειμμένη οικοδομή. Ήταν πολύ συγκεκριμένο. Πόσο μάλλον το πράσινο αμάξι. Δηλαδή, ποιος πιθανότητας να παρκάρει εκεί πέρα, αρμαλάκα στο σημείο. Και πόσο καιρό υπήρχε για να. Ναι, και πόσο καιρό δηλαδή ήταν αμάξι που χρησιμοποιόταν. Πρέπει να πούμε το βασικό, η κάλτσα. Δεν έχουμε αναλύσει καθόλου τι θα με την κάλτσα. Η κάλτσα δεν την αναφέραμε. Λοιπόν, η κάλτσα ήταν πολύ φρίκη, γιατί αυτό κι αν δεν θα υπήρχε ποτέ στα μάτια, ήταν πάνω της. Ισχύει. Η κάλτσα ουσιαστικά σκεφτήκαμε με μια παρέα μας. Σκεφτήκαμε με μια λευκή κάλτσα, μια κατάλευκη κάλτσα. Και μας έβαλε σε ένα σημείο κοντό στους τράχονες στο Αλήμου, όπου πάνω στο σημείο βρισκόταν ένα λευκό χαρτί. Εντάξει, δίνανε κάλτσα. Λέμε, ωραία, τελειώνουμε, πάμε σπίτια μας. Και καθώς πηγαίνουμε σπίτια μας, η μία κοπέλα έπαιζε μαζί μας, βγάζει από το μανίκι το φούτρο το οποίο φόραγε, το είχε πάρει από την απλόστρα. Ωραία, ήταν δηλαδή φρεσκοστεγνωμένο το ρούχο της. Έπαθες διλεξία. Ναι, διλεξία. Διλεξία. Πώς το λένε. Και βγάζει μέσα από το μανίκι της μια λευκή κάλτσα, επειδή δεν ήξερε τι βρισκόταν εκεί. Η οποία μάλιστα δεν ήταν μια λευκή κάλτσα, ήταν μια λευκή κάλτσα, τύπου κατάλευκη, χωρίς brand name πάνω, χωρίς τίποτα. Και την ανακάλυψε εκείνη τη στιγμή που βρισκόμασταν στο σημείο. Και την έψαχνε καιρό κιόλας. Αυτό είναι το ακραίο. Την έψαχνε καιρό και απλά μίλησε με την Επίσης, το άλλο που ακυρώνει θεωρία με τα AI είναι το άλλο το οποίο δεν το αναφέραμε καν και θα το πω εγώ τώρα γιατί πάλι έτυχε να ήμουν εκεί. Ποιο? Συμφωνούμε 4 άτομα, εμείς οι 3 και άλλος ένας φίλος μας, να σκεφτούμε κάτι εκτός τόπου και χρόνου. Α, ναι! Περίμενε. Ναι, το και δεν είχαμε προσυμφωνήσει όμως τι θα σκεφτεί ο καθένας. Απλά κάτι εκτός τόπου και χρόνου που δεν κολλάει με το σκηνικό. Ουσιαστικά, αγαπητοί ακροατές, την ιδέα ενός πραγμάτου. Την ιδέα της ακυρότητας, να είναι κάτι τελώς άκυρο. Κάτι να μην ταιριάζει εκεί πέρα που βρίσκεται. Και αυτό που έγινε και ήταν αρκετά creepy είναι ότι εγώ προσωπικά σκέφτηκα ένα καραβάκι, μια βαρκούλα. Και τι γίνεται, μας βάζει ένα σημείο στα maps και αυτό το οποίο είναι ultra creepy είναι ότι μας δείχνει να μπούμε σε ένα γκαράζ. Ναι, σε κατοικία, σπίτι έτσι. Σε σπίτι. Μας βγάζει σε γκαράζ σπιτιού το οποίο είχε ανοιχτή πόρτα εκείνη την ώρα. Όλος τυχαίος. Όλος τυχαίος. Ναι, δηλαδή δεν μπορούσε να το ξέρει αυτό η εφαρμογή. Δηλαδή είναι γκαράζ. Δεν υπάρχουν τα γκαράζ στα maps. Μα λέγανε για πόσο ήταν ανοιχτή η πόρτα. Και έτυχε να είναι ανοιχτή η πόρτα. Και μπαίνουμε μέσα και υπάρχει καίκι από αυτά που ξέρετε βάζουν στα αυτοκίνητα από πίσω όσοι τα έχουν για να πάνε στην παραλία. Και υπήρχε και ένα καρότσι σκλαβενίτη σούπερ μάρκετ μέσα στο πάρκινγκ. Δηλαδή υπήρχε το καραβάκι που σκέφτηκα εγώ και επίσης εκτός τόπου και χρόνου ήταν ένα άκυρο καρότσι σκλαβενίτης στον γκαράζ μέσα. Γενικά ήταν πολύ άκυρη φάση. Ήταν πάρα πολύ άκυρο. 4 ώρα το πρωί εκείνη την ώρα. 4 ώρα το πρωί και μάλιστα σε περιοχή η οποία ήταν η θάλασσα απήχε έτσι. Ναι, ήμασταν μακριά από τη θάλασσα, οπότε ήταν αρκετά άκυρα. Και πρώτον βγήκε το καίκι καραβάκι που σκέφτηκα εγώ. Και δεύτερον, το άλλο εντελώς άκυρο ήταν εννοείται το καρότσι του σκλαβενίτη εκεί πέρα. Εσύ το έχεις ξεχάσει αυτό. Δεν είμαστε sponsor από σκλαβενίτη. Δεν είμαστε sponsor για σκλαβενίτη. Άμα ποτέ θελήσουν, το θέλετε. Να κάνουμε διαφήμιση, ξέρω εγώ. Ο καφές Λαβάζα του σκλαβενίτη, εισαγωγές. Ναι, παιδιά, δοκιμάστε τον νότικα. Θα μας θυμηθείτε, να το ξέρετε. Απλά με ευλάβεια και προσοχή. Με ευλάβεια και προσοχή και εννοείται. Δεν σας λέμε πίπες. Όχι μαλακίες, παρακαλώ. Με σωστό manifesting, παιδιά. Πραγματικά κλείστε τα μάτια και μην σκεφτείτε τίποτα άλλο. Ναι, προσπαθήστε να είστε όντως αφοσιωμένοι στη σκέψη που θα έχετε συμφωνήσει κάθε φορά. Εννοείται 100 φορές καλύτερα να το κάνετε με παρέα. Ισχύει, ναι. Και άμα γίνεται να έχετε και όχημα και να μεγαλώσετε την εμβέλεια, θα το ζήσετε ακόμα καλύτερα γιατί. Ισχύει. Εντελώς αντικειμενικά, όσο creepy κι αν είναι, δεν είναι θαυματουργή εφαρμογή. Δηλαδή τώρα άμα βάλετε εμβέλεια 1 χιλιόμετρο και σκεφτείτε θάλασσα εκεί στο κέντρο της Αθήνας, γαμώ τον πάτο σας. Θα βρείτε θάλασσα. Μαλάκες, θα μας δείτε ένα καρχάρια, ξέρω εγώ, αλλά στον πύργο του Άιφελ. Δηλαδή βρείτε τα λίγο λογικά. Αλλά το εντυπωσιακό ποιο είναι, ότι όταν δεν βρίσκεσαι εντός της εμβέλειας αυτού που ψάχνεις, δεν λειτουργεί η εφαρμογή. Σου βγάζει άκυρο. Ή όταν έχει δοκιμάσει ο Άγγελος, στο έχει πει αυτό ο Άγγελος, είχε δοκιμάσει με τον αδερφό του. Νομίζω όχι, δεν το έχουμε. Είχε δοκιμάσει, λένε, ωραία, ας μην σκεφτούμε τίποτα. Και βγάλε error.
Ναι. Αλήθεια. Ναι, ήμουν με τον αδερφό μου και ο οποίος δεν με πίστευε, δεν πίστευε τίποτα για αυτή την εφαρμογή. Να ξέρετε, κανείς δεν το πιστεύει μόλις το ακούει. Οπότε η πιθανότητα ούτε εσείς δεν μας πιστεύετε, αλλά άμα είστε μεγάλη παρέα, δοκιμάστε το. Ισχύει, ναι, δοκιμάστε το. Και καλύτερα μέρα να έχετε χρόνο να ασχοληθείτε. Και μου προτείνει ο αδερφός μου, ωραία, λειτουργεί με τη σκέψη. Ας μην σκεφτούμε τίποτα. Καθόμαστε στο δωμάτιό του. Και έχουμε κλείσει τα μάτια μας και κυριολεκτικά εγώ δεν σκεφτόμουν τίποτα. Μου τρέχαν τα σάλια από το στόμα. Δεν σκεφτόμουν. Είναι το μη με το πυθικάκι με τα κύμβαλα. Απολύτως τίποτα έτσι. Σκεφτόμουν απλά μαύρο. Και η εφαρμογή συνήθως λειτουργεί μέσα σε 5 με 10 δευτερόλεπτα. Δονεί το κινητό σου και κυριολεκτικά μέχρι να δονηθεί το κινητό μπορεί να έχει περάσει και μισό λεπτό, παραπάνω από μισό λεπτό. Και όταν νιώθω τη δόνηση και λέω, ωραία, τι έβγαλε τώρα, κυριολεκτικά έγραφε error. Δεν βρήκαμε τίποτα. Αυτό είναι επίσης ακραίο. Ακραίο, ναι. Δηλαδή, ποιες πιθανότητες. Γενικά δεν το παθαίνει αυτό η εφαρμογή. Ναι, δεν βγάζει error. Μπορεί να σου βγάλει άκυρο spot, αλλά error δεν βγάζει. Ναι, δηλαδή δύσκολα θα βγάλει. Δηλαδή, να το έχουμε πάθει μια φορά στις 50 που θα το έχουμε χρησιμοποιήσει. Και ποιες ήταν οι πιθανότητες να το πάθουμε εκείνη την ώρα, ξέρω εγώ, που δεν σκεφτόμασταν όντως τίποτα. Ναι, όχι, είναι αρκετά ακραία εφαρμογή. Εγώ προτείνω πραγματικά να το δοκιμάσετε. Γιατί είναι ενδιαφέρον, είναι τροφή για σκέψη. Ναι. Το πώς λειτουργεί, το εν τέλει. Πλάκα, η θεωρία που έχει αναλύσει ο δημιουργός περί κβαντικής φυσικής κολλάει λίγο και με την θεωρία της σχετικότητας της κβαντικής φυσικής, έτσι, που την ακολουθεί. Okay. Αυτός, όπως προείπα, έτσι, θεωρεί πως ο κβαντικός κόσμος είναι το μέσο για να υλοποιήσουμε το manifesting. Okay. Θεωρεί πως αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο υλοποιείται το manifesting. Δεν έχω ψάξει πολύ το τι ακριβώς πρεσβεύει να ανακαλύψει, αλλά δεν έχει πέσει έξω. Βάσει της δικιάς μου εμπειρίας δεν έχει πέσει έξω. Ναι. Αλλά δεν έχει αναλύσει κιόλας, από όσο ξέρω και το είχα ψάξει λίγο, δεν έχει αναλύσει και πώς το δημιουργήσε. Α, ναι. Το άφησε λίγο φλου. Το μόνο που ξέρουμε είναι ότι έχει μια κβαντική γεννητή αριθμό. Ωραία. Άμα το δούμε και λίγο διαφορετικά, δηλαδή αν όντως, ας πούμε, τώρα σε ένα εντελώς υποθετικό σενάριο το χρησιμοποιούν εφαρμογή 10 εκατομμύρια άνθρωποι, ας πούμε, όλη η Ελλάδα και λειτουργεί σε όλους, όπως π.χ. λειτουργεί σε εμάς και σε πολλούς άλλους που το έχουν δοκιμάσει και φρικάρουν όπως εμείς. Μπορούμε να ασχοληθούμε λίγο και να εκτιμήσουμε το μυαλό του δημιουργού αυτού. Ισχύει. Τι ακραία ιδέα. Όχι μόνο τι ακραία ιδέα, όχι μόνο το σκέφτηκε, το υλοποίησε και λειτουργεί. Δεν είναι τρομακτικό το ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να κάνει manifest ό,τι θέλει αυτή τη στιγμή. Ότι έχει βρει το κλειδί στο manifest. Εντάξει, θεωρώ ότι δεν θεωρώ ότι είναι ένας μεσσίας. Βασικά δεν ξέρω κιόλας τον κύριο, να σου πω την αλήθεια. Δεν λέω ότι είναι μεσσίας. Λέω ότι είναι τρομακτικό ότι από ένα σημείο γνώσης και μετά, γιατί όλα αυτά έρχονται και μέσα από τη φυσική. Ναι, βάσει τα λεγόμενά του. Οκ, μπορούμε να καταλάβουμε κάποια πράγματα πιθανότητα για αυτό που ονομάζουμε σύμπαν και τις δυνάμεις του. Και θα πω κι εγώ κάτι άλλο πιο ακραίο, το οποίο δεν έχουμε σκεφτεί καθόλου. Τι και αν αυτός που το δημιούργησε ήταν ένας, σχετικά και με το προηγούμενο θέμα, civilization bringer. Μαλάκα να του, η τσαντούλα. Δεν έτσι καν όλα. Ξεκάθαρα. Αυτό παρόλο που φύγαμε. Είναι αυτό το opium bird. Ποτέ δεν βγήκαμε πραγματικά από το θέμα. Πάλι κολλάει σε αυτό το ότι. Μαλάκα, ότι υπάρχουν κάποια ανεξήγητα πράγματα. Ο μπρο έχει κεφάλι πουλιού. Γενικά είναι. Δεν ξέρω. Ιστορία, φυσική, θρησκείες, όλα αυτά είναι λίγο παράξενα και άμα έχεις όρεξη να παρακολουθήσεις, πιστεύω ότι χάνεσαι. Είναι μια μαύρη τρύπα. Μαύρη τρύπα, φίλε. Πιστεύω χάνεις το μυαλό σου. Μετά από λίγο, ναι, πράγμα το χάνεις. Ναι, μετά από λίγο, δηλαδή, άμα ασχοληθείς πολύ και πέσεις πολύ βαθιά, νομίζω ότι χάνεσαι πραγματικά. Και οι θεωρίες είναι απίστευτα πολλές και δεν μπορείς και να ξέρεις ιδιαίτερα κάποια πράγματα. Ναι. Πώς να κάνουμε record, κάνουμε Μία ώρα. Λοιπόν, θεωρώ σας έχουμε αφήσει αρκετή τροφή για σκέψη βάσει της εφαρμογής. Αναλύσαμε, θεωρώ, καλά θεματάκια σήμερα. Κλείνουμε, κύριε. Μπορούμε να κλείσουμε, έτσι κι αλλιώς μιλάμε για ένα επεισόδιο πιλότο ουσιαστικά, λίγο δοκιμαστικά. Θεωρώ ότι ξεκίνησε ωραία. Πιστεύω είχαμε τη μορφή house που θέλαμε. Ισχύει. Δηλαδή η συζήτηση να ξεφεύγει, να ξαναγυρνάει και να αναλύουμε περίεργα πράγματα για να γελάτε και να σκέφτεστε ταυτόχρονα. Αγαπητοί ακροατές, αυτό είναι το concept. Γι' αυτό λεγόμαστε house. Γι' αυτό λεγόμαστε house. Γιατί θέλουμε να κρατάμε την καφρίλα ισορροπημένο και το house στο μη ελεγχόμενο. Οπότε, ήμουν ο Γιώργος. Ήμουν ο Χάρης. Ήμουν ο Άγγελος. Και σας χαιρετούμε.
Κατσάω. Κατσάω.